Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην 5η Θεατρική Συνάντηση Ερασιτεχνικών Ομάδων Θεάτρου Όψης Αιτωλικό 2016. Η Θεατρική Συνάντηση Ερασιτεχνικών Ομάδων Θεάτρου Όψης διοργανώνεται και υλοποιείται εδώ και 4 χρόνια από τον Πολιτιστικό και Μορφωτικό Σύλλογο το Αιτωλικό και τη θεατρική του ομάδα, προσθέτοντας ακόμη ένα στοιχείο πολιτισμού στα δρόμενα της πόλης μας, ένα θεσμό για το ερασιτεχνικό θέατρο, την πιο αγνή ίσως μορφή ένδειξης αγάπης για το θέατρο. 5η χρονιά λοιπόν για το Θέατρο Όψης. Κάθε καλοκαίρι υποδεχόμαστε και φιλοξενούμε στο Αιτωλικό θεατρικές ομάδες, αγκαλιάζοντας πάντα με θέρμη τους κοινούς μας στόχους, τους δρόμους αναζήτησης της θεατρικής δημιουργικότητας. Μέσα από τις παραστάσεις μας αποκτούμε θεατρική εμπειρία που μέσα από την δημιουργία, την ελεύθερη έκφραση, τη σκέψη και την επικοινωνία συμβάλλουμε στην ανάπτυξη του ερασιτεχνικού θεάτρου. Παράλληλα, στα πλαίσια του θεσμού, έχουν τιμηθεί έως τώρα άνθρωποι του θεάτρου και της τέχνης, όπως οι ηθοποιοί Γιάννης Βογιατζής και Χρήστος Καλαβρούζος, Ροζίτα Σόκου και Γιάννης Καλατζόπουλος. Φέτος, στην τελετή λήξης 1η Αυγούστου, θα τιμηθεί ο ηθοποιός και σκηνοθέτης Κώστας Καζάκος. Σήμερα, φιλοξενούμε τη θεατρική ομάδα Πολιτιστικού και Μορφωτικού Συλλόγου Παραβόλας, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν το έργο του Ζορζ Φεϊντό, Ράφτης Κυριών. Δεν ρωτήσαμε για τη διάρκεια του έργου, θα ρωτήσουμε να σας πούμε. Θα θέλαμε να καλέσουμε τον εκπρόσωπο της ομάδας, κύριε Κώστα Σελιμά, να μας πει 2 λόγια για τα έργα και τη θεατρική τους ομάδα. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τη θεατρική ομάδα του Μορφωτικού και Πολιτιστικού Συλλόγου το Αιτωλικό για αυτή τη τιμητική πρόσκληση στο Φεστιβάλ Ερασιτεχνικών Θεατρικών Ομάδων Θεάτρου Όψης. Καθώς επίσης να συγχαρώ αυτή την προσπάθειά τους που για 5η συνεχόμενη χρονιά είναι πλέον θεσμός. Διότι μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες απλών ανθρώπων, με μεράκι και κυρίως με ανιδιοτέλεια, δημιουργούνται πολιτιστικά δρόμενα με σκοπό την ανάδειξη του πολιτισμού στον τόπο μας. Πέραν όμως από τα πολιτιστικά δρόμενα, εξίσου σημαντικό ρόλο έχει η γνωριμία, η ευγενής άμυλα, το ήθος, οι αξίες και η ζεστή αγκαλιά της φιλοξενίας σας. Εδώ λοιπόν απόψε, στο υπαίθριο Θέατρο Αιτωλικού, η θεατρική ομάδα του Μορφωτικού και Πολιτιστικού Συλλόγου Παραβόλας θα σας παρουσιάσει την κομμωδία του Ζορζ Φεϊντό, Ράφτης Κυριών. Καλή σας διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ τον Κώστα του Σελιμά. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να προσφέρουμε ένα αναμνηστικό. Μισό λεπτό, πόση διάρκεια είναι το έργο, γιατί το λέμε. 1,5 ώρα και κάτι. 1,5 ώρα διάρκεια. Να προσφέρουμε ένα αναμνηστικό καλάθι. Το καλάθι, να πούμε λοιπόν ότι είναι μια προσφορά από τοπικούς παραγωγούς και περιέχει τοπικά προϊόντα. Κρασί Μύρκας, αυγοτάραχο Ζαφύρης και Αποστόλης Τρικαλινός, ελιές και πάστα ελιάς Δημήτρης Τρικαλινός, λάδι Κώστα Σύρος. Τα καλάθια και η διακόσμηση είναι προσφορά από το κατάστημα Μοταλίνα και ευχαριστούμε ιδιαίτερα την Αμαλία Κότσαλου για την επιμέλεια. Τέλος, πριν ξεκινήσει η παράσταση, να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τους χορηγούς μας που εξακολουθούν να μας στηρίζουν στις δύσκολες εποχές. Ευχαριστούμε λοιπόν τους Τρικαλινός ΑΕ, Ελληνικές Αλικές ΑΕ, Αρτοποιητές, Οικοδομικά Υλικά Αδερφή Σφυρί, Μηχανουργείο Παναγιώτης Χουλιαράς, Μονάδα Επεξεργασίας Κρέατος Αδερφή Πατρινού, Κέντρα Ξένων Γλωσσών Ανδριάνα Τσουκαλά, Σούπερ Μάρκετ Ψιλογιάννης, Εστιατόριο Δημελέ, Ασφάλειες Γιάννης Σιδηράς, Άννα Γαλανού Φωτόγραφη, Έργο Γκάλερι Μιχάλης και Γρηγόρης Κότσαρης, Ηχθιοπολείο Σκορδάς Θωμάς, Χαρτικά Μοταλίνα, Ινοπία Μύρκας και Καφέ Καστανάς. Τέλος, να ευχαριστήσουμε τον Αντιδήμαρχο κύριο Πάνο Σταράμου και τον Πρόεδρο Τοπικού Συμβουλίου κύριο Γιώργο Γένδουλα για την υποστήριξή τους στην υλοποίηση αυτού του σημαντικού θεσμού στην πόλη μας. Τη Δευτέρα, 25 Ιουλίου, θα φιλοξενούμε τη θεατρική ομάδα Πολιτιστικού Συλλόγου Νεάπολης Δήμου Αγρινίου Παλαιόκαστρο με το έργο Golf of Forever.
νύστα. Και τι να ξυπνάμε νυσταγμένοι. Δεν θα ήταν καλύτερα πηγαίναμε για ύπνο το πρωί. Εγώ βέβαια νυστάζω όλη τη μέρα. Λέτε να έχω τίποτα. Θα ρωτήσω τον γιατρό. Μεγάλο πράγμα να δουλεύει σε γιατρό. Όποτε τον χρειαστείς, τον έχεις δίπλα σου. Βέβαια. Τα πράγματα ήταν καλύτερα πριν 6 μήνες. Πρωτού παντρευτεί ο κύριος μου. Όχι πως η κύρια είναι κακή κάθε άλλο. Τώρα να ξυπνήσω τον γιατρό. Ξέρετε, το δωμάτιό του είναι από εδώ και το δικό της το δωμάτιο είναι από εκεί. Κοιμούνται χωριστά. Μπορεί αυτό να συνηθίσετε στην καλή κοινωνία. Τι με νοιάζει εμένα. Κύριε! Κύριε! Πάλι κοιμάται βαριά. Οχο! Άδειο το δωμάτιο. Και το κρεβάτι στρωμένο. Πάλι δεν κοιμήθηκε το χτες το βράδυ. Και η κακομοίρα η γυναίκα του κοιμάται τόσο ήσυχα χωρίς να υποπτεύεται τίποτα. Μπορεί αυτό βέβαια να συνηθίζεται στην καλή κοινωνία. Να μην υποπτεύονται τίποτα οι κυρίες. Καλημέρα κύριε. Ο γιατρός δεν ξύπνησε ακόμη. Όχι, ναι. Όχι, ναι. Γιατί τρέμεις. Εγώ τρέμω, δεν τρέμω. Γιατί τρέμω. Τρέμεις ολόκληρος. Από ταραχή ή από πλακία. Τι πείτε. Μα γιατί, τι λες. Ο κύριος είναι... Τι είναι ο κύριος Ετιέν. Άρρωστος. Άρρωστος. Τότε έχω υποχρέωση να πάω να... Άρρωστος εννοούσα, άρρωστος ακριβώς εννοούσα... Αδιάφθετος. Ω, σκόνη μου έχει εδώ μέσα. Να πω εγώ, θα τα καθαρίσω και μετά. Να καθαρίσει. Και ο άντρας μου να κοιμάται. Τι είναι αυτά που λες. Δεν ξέρω τι είναι αυτά που λέω. Ξέρω όμως είναι αυτά που δεν λέω. Το κρεβάτι είναι στρωμένο. Φαίνεται ο σύζυγός μου δεν κοιμήθηκε εδώ χτες βράδυ. Μπράβο, Ετιέν. Ποιος ξέρει πόσα σου δίνει για να το καλύπτεις. Κυρία, κοιτάξτε, εγώ δεν ήθελα για να μην σε αναπολύω. Ευχαριστώ που με σκέφτηκες. Καιρό, 6 μήνες παντρεμένη και να μου το κάνει εμένα αυτό. Την κακομοίρα. Και ακόμα δεν έχει δει τίποτα. Εμπρός! Άνοιξε! Εγώ είμαι! Α, έρχομαι. Ο κύριος διανυκτέρευσε εκτός έδρας. Όχι. Δηλαδή ναι. Δηλαδή και όχι και ναι. Το πήρε ήδη στη γυναίκα μου. Η κυρία μόλις ξύπνησε και ανέκρινα καλά από την έκφρασή της. Δεν είναι και το τεχωρούμενο πλάσμα στον κόσμο. Χώρια που τι. Σας πήρε ήδη. Ο γαμότο. Κύριε, αυτό που κάνατε χθες ήταν μεγάλο πράγμα. Αν θέλετε να γυναιστερευτείτε την αλήθεια σε έναν φίλο. Σε ποιο φίλο. Μα σε εμένα. Ετιέν, απαιτώ να έχεις πάντοτε συναίσθηση της κοινωνικής και επαγγελματικής σου θέσης. Μάλιστα κύριε. Τη νύχτα κι αυτή. Αναγκάστηκα να κοιμηθώ στη σκάλα. Πάμε πιασμένος μια εβδομάδα. Το ήθελα να πάω στο χορό της όπερας. Ο κύριος πήγε στο χορό της όπερας. Ναι. Δηλαδή, τι σε νοιάζει εσένα. Αν δεν τράβα στην κουζίνα σου κι άσε με ήσυχο. Μάλιστα κύριε. Καλά, μη φεύγεις. Χρειάζομαι κάποιον να μιλήσει. Έστω και εσένα. Δεν ήθελα να πάω στο χώρο της όπερας. Αλλά εκείνος ο δαίμονας, κυρία Ομπέν, επέμεινε. Όταν έφτασα εδώ, κουρέλια από την κούραση, ψάχνω για τα κλειδιά μου
Πού κλειδιά, στα άλλα μου. Και πώς να χτυπήσω το κουδούνι που θα ξεπράγει η γυναίκα. Και πώς να σπάσω την κλειδαριά που μόνο μια οδοντογλυφίδα βρήκα στη τσέπη. Πέφτω και κοιμάμαι στη σκάλα όπως. Σηκώνομαι το πρωί, πού να περπατήσω. Η μέση, σαν σουγιάς πήγαινα. Και ακόμα πιασμένος είμαι. Και γιστάζω, πεινάω, διψάω, όλα τα. Δηλαδή, κύριε, με όλο το θάρρος δηλαδή, εχθές το βράδυ Δεν τι. δεν το πνίξατε το κουνέλι. Είσαι αγενέστατος. Αν δεν τράβας την κουζίνα σου να γυαλίσεις κανένα παπούτσι. Όπως διατάξει ο κύριος. Εδώ είσαι, πουλάκι μου. Πού θα έπρεπε να είναι το πουλάκι σου? Στο σπίτι. Μα γιατί σηκώθηκες από τα άγρια χαρά. Και εσύ το ίδιο. Εγώ σηκώνομαι πρωί, οπότε με απασχολεί κάτι. Που ξενοκοιμήθηκες. Λέω, που ξενοκοιμήθηκες. Καλά, μην ουρλιάζεις. Σ' άκουσα. Λοιπόν, εγώ χθες βράδυ κοιμήθηκα οπωσδήποτε εκεί που σου είχα πει. Πού μου είχες πει? Ότι θα πάω στο Βασινέ, που είναι πολύ άρρωστος. Και εκεί κοιμήθηκες. Αφού σου λέω, παιδί μου, είναι πολύ άρρωστος. Του βγαίνει η ψυχή. Μετρημένες είναι οι ώρες του. Ξεψυχάει. Μη μου πεις. Έπρεπε να ξενυχτήσω δίπλα. Μέχρι και καθρεφτάκι του βάζα στο στόμα να δω αν ανασένει. Κι ανάσαινε. Λιγάκι. Με βραδινά ρούχα. Ο Μπασινέ. Παιδί μου, αυτός έχει ρόχο επί θανάτιο. Ποια βραδινά ρούχα. Με τις πιτζάμες του ήταν ο άνθρωπος. Εσύ λέω. Κοράκι ήσουν και το ξενυχτούσες με βραδινά ρούχα. Εγώ βραδινά. Α, ναι, να σου εξηγήσω. Ο Μπασινέ χέζεται στην ιδέα πως είναι άρρωστος. Γι' αυτό και εγώ του είπα. Έχω να πάω κάπου με τη γυναίκα μου. Αλλά στο γυρισμό θα περάσω να σε δω για κάτι. Κατάλαβες? Μεγαλοφιές. Δηλαδή ο Βασιλέ είναι τόσο σοβαρά. Μα τι λες. Εγώ τον έσβησα ήδη από το καρνέ. Πάει. Τον χάσαμε τον Βασιλέ. Ο κύριος Μπασινέ. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα, ωραία μου κυρία. Τι θες εσύ εδώ? Εσύ έπρεπε να είσαι σπίτι σου και να πεθαίνεις. Τι μαξιλό, Χριστιανέ μου. Πώς είσαστε, κύριε Βασινέ? Μια χαρά. Τι χαρά? Χάρος. Αφού σε περιμένει ο χάρος. Σκάσε. Είσαι άρρωστος. Πεθαίνεις τώρα όπου να είναι. Κατάλαβες? Γιατί επιμένεις, καλέ? Για να λέει ο ίδιος ο κύριος Βασινέ ότι είναι καλά. Θα είναι καλά. Ποιος? Αυτός. Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Εγώ είμαι ο γιατρός, άρα εγώ ξέρω καλύτερα. Και αναγγέλλω και στους δυο σας ότι ο Βασινέ καπούτ. Μας τελείωσε. Ποιος? Εγώ. Ναι, φίλε μου. Έχεις ήδη πεθάνει. Αλλά εσύ δεν το ξέρεις. Εγώ το ξέρω γιατί εγώ είμαι ο γιατρός. Μα τι λέει? Λέει ότι χθες βράδυ σας ξενυχτούσε. Εμένα, εσένα. Μα δεν βλέπεις. Έχει προφανάτιες παραισθήσεις. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Ας τον να σβήσει ήσυχα. Τι είναι του ηλίθεια? Εγώ πάντως τον βλέπω ροδοκόκκινο. Σάμος χαράκι. Φόβη. Πρέπει να ειδοποιήσω αμέσως τη μαμά. Θα τα ξαναπούμε, κύριε. Εκτός από ηλίθιος, είσαι και χοντρόπεσος. Μα δεν κατάλαβες. Να καταλάβω τι. Ότι με έβαλες σε λούκι. Σε τι λούκι? Εγώ σε έλεγα ετοιμοθάνατο. Κάποιο λόγο θα είναι. Έτσι δεν είναι? Γιατί λοιπόν εσύ δεν έκανες τον ετοιμοθάνατο? Και πρώτα απ' όλα, τι δουλειά έχεις σπίτι μου πρωί-πρωί? Θέλω να σου μιλήσω. Όφιλες να γνωρίζεις ότι σε έχω σχεδόν πεθάνει. Δεν μου το είπε. Σου το είπα όταν μπήκες. Και όφιλες να δείχνεις μελοθάνατος. Μα εγώ ήρθα για δουλειά. Τέλος πάντων, λέγε. Είμαι ξεπατωμένος. Δεν έχω κλείσει μάτι όλο το βράδυ γιατί την έβγαλα στη σκάλα. Και έβγαλε τη σκάλα. Η ηλίθιε. Τέλος πάντων, εγώ ήρθα για εξυπηρέτηση. Καλά, καλά. Λέγεσαι. Σε 3 λεπτά θα έρθεις με μια κάρτα οποιαδήποτε. Και θα μου πεις ότι ένας κύριος θέλει να με δει. Για να φύγει αυτός ο στόχος από το μέσα πριν έρθει η πεθερά μου. Η γνωστή μέθοδος. Μάλιστα. Θέλω να με βοηθήσεις με την κληρονομιά μου. Πίστεψες επιτέλους ότι πεθαίνεις? Εννοώ αυτή που μου άφησε η θεία μου. Ένα ολόκληρο κτίριο εδώ δίπλα στην οδό Μιλάνου. Είναι όλο ξενίδιαστο.
Μήπως θα μπορούσες να το έλεγες στους πελάτες σου. Μπορεί κάποιος να ψάχνει για σπίτι. Ήρθες πρωί-πρωί με την τσίμπλα στο μάτι. Να μου πεις να σου κάνω το μεσίτη. Καλά, καλά, μην κάνεις έτσι. Κάτι θα βγάλεις κι εσύ από αυτή τη δουλειά. Τα διαμερίσματα είναι τόσο χάλια που όλοι θα αρρωσταίνουν. Θα έχεις καινούριους πελάτες. Φοράς το πιάω. Βέβαια, ένα διαμέρισμα είναι θαύμα. Τα άλλα, όλα έσχος. Αυτό το ένα το είχε νοικιασμένο μία μοντελίστ που έφυγε ξαφνικά και μου έφυγε για 3 νίκια. Μοντελίστ. Έτσι δήλωνε. Μοδίστρα ήτανε. Αλλά την είχε σπιτώσει ένα. Χάσε με ρε φίλε. Είμαι ξενύχτης. Είμαι τσαντισμένος. Και εσύ μου μιλάς για που... Εγώ σου μιλάω για το σπίτι. Μπορείς να με βοηθήσεις. Σε λίγο θα είμαι εγώ έτοιμο θάνατος. Αφού φαίνεσαι μια χαρά. Ενώ εγώ, από τότε που έχασα τη γυναίκα μου, Ήσουν απαντρεμένος. Δεν μου το έχεις πει. δεν το λέω σε κανέναν. Τα αποφεύγω. Με πληγώνει. Από τότε που την έχασα έτσι ξαφνικά. Καρδιακό. Όχι, Ατύχημα. όχι, όχι. Αυτοκτονία. Όχι, όχι, όχι. Καρκίνος. Στρατιωτικός. Υπάρχει στρατιωτικός καρκίνος. Στρατιωτικός, μεγαλόνια. Την άφησα μια στιγμή στο πάρκο να πάω να αγοράσω τα πουρα μου και την ητόσκασε με ένα στρατιωτικό. Συγγνώμη, κάποιος χτυπάει. Ένας κύριος έχει ραντεβού μαζί σας. Ιδού και επισκεπτηριό. Συγγνώμη, Βασινέτ, πρέπει να τον δω αμέσως. Πως βαριέμαι, Θεέ μου, αλλά πρέπει. Πες του να φύγει. Και εγώ θα μένω εδώ και δεν φεύγω μέχρι να βαρεθεί εκείνος. Α, όχι, αυτό δεν γίνεται. Θέλει να με δει μόνο. Μα καλά, ποιος είναι αυτός? Ο Τιμπουά, το ξέρω κι εγώ. Θα μείνω να του πω μια καλημέρα και ύστερα φεύγω και σας αφήνω μόνος να τα πείτε. Όχι, δεν είναι ο τυπό που ξέρεις, είναι ο πατέρας. Δεν έχει πατέρα. Πως φύτρωσε. Αφού έχει πεθάνει, Τότε ο θείος του. Ναι, ο θείος του. Και θέλει να με δει ιδιαιτέρως. Σε παρακαλώ, φύγε. εντάξει, θα φύγω. Αλλά θέλω να σου μιλήσω για αυτό το σπίτι. Θα περιμένω εδώ δίπλα μέχρι να τελειώσετε. Θα περιμένω. Καλά, περίμενε. Για να μην σε πήξεις την πολυλογία, χτύπασα 3 λεπτά το κουδουνάκι και εγώ θα στείλω με τον Αιγιάν το επισκεπτηριό μου ότι θέλω να σε δω επιγόντως. Έχει και ένα καναπέ. Σάπωσε και κοιμήσον χθες. Νομίζω ότι ο κύριος θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τις ιατρικές του γνώσεις για να απαλλάσσει τα ανεπιθύμητους επισκέπτες. Δηλαδή, Λίγο καθαρτικό στο καφέ. Εκέρ, σοβαρέψε. Απλώς είμαι πτώμα από χτες το βράδυ. Κλείσε την πόρτα και να μην με ενοχλήσει κανείς. Το κατάλαβες. Έχει καλώς κύριε. Πότε να σας ξυπνήσω? Αύριο, μεθαύριο, όποτε. Εντός της εβδομάδας δηλαδή. Δίνε το Ετιέν. Καλή νύχτα. Απαιτώ να δω αμέσως την κόρη μου και τον παππρό μου. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούς σας πεθαράς. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούς σας μητρός. Τα καλά μου παιδιά, τα χρυσά μου παιδιά. Ωχ, μας πιάσανε. Μαμά, κοριτσάκι μου. Εσύ Γαμπρέλ, θα με φιλήσεις. Ευχαρίστησή μου. Μόνο να συνέλθω από το σοκ. Πότε προλάβατε και ήρθατε. Κι εγώ, φυλάκι, μόνο μη με πολυκουνάτε γιατί θα διαλυθώ. Κοιμόσουνα παιδί μου. Είχα ξαπλώσει λίγο. Αχ, πόσο χαίρομαι που σας βλέπω. Προσέξτε μητέρα, θα μου σκέψετε το φόρεμά σας από τα δάκρυα. Έλα μαμά, μη κλαις. Δεν κλαίω. Εξωτερικά με τα συναισθήματα χαράζουν. Παιδί μου, αδυνάτησες. Και εσύ η γόνη μου. Αλλά είστε και οι δυο πολύ καλά. Γιατί φοράς μαύρο? Θα πας σε κηδεία. Χθες βράδυ ξεχνήθηκε έναν πελάτη του που όφιλε να έχει πεθάνει. Γιατί, Γαμπρέ μου, δεν βγάζεις αρκετά από το ιατρείο σου?
Έγινες και νοσοκόμος τώρα. Κάνω υπερορίες, μητέρα, όποτε χρειάζεται. Υπερορίες, μητέρα, σε άλλα κρεβάτια. Γιατί το λες αυτό, μωρό μου? Κάτι έχετε εσείς οι δύο. Μήπως μαλώσατε? Όχι, απλά ξυπνήσαμε με άσχημη διάθεση. Όποιος κοιμήθηκε χθες βράδυ. Καλά, καλά. Μη κάνετε έτσι. Τώρα που ήρθα εγώ, θα διορθωθούν όλα. Μια πατριάνθρωποι και να μαλώνετε. Πώς είναι? Πες του ότι είμαι κλεισμένος για όλο το μήνα. Για όλο το χρόνο. Ποιος είναι αυτός που σε ζητάει? Ένας μάπας. Ευγέν, φέρε μου την πλούζα μου, μάλιστα. Και ξέχασες εμένα τόση ώρα. Τώρα μπήκες να βγεις. Πες πάλι μέσα. Ποιος ήταν αυτό? Ένας πελάτης. Ο πολύ άρρωστος που λέγαμε. Και γιατί δεν έχεις κλεισμένα εκεί μέσα? Η αρρώστια του είναι φοβερά μεταδοτική. Μη μου πεις. Έχει την πιο μεταδοτική αρρώστια στον κόσμο. Και να σκεφτεί το όνομά σας κολλάτε. Γι' αυτό δεν πρέπει να σας γνωρίσει. Εμένα πάντως δεν με σκέφτηκε κανείς χθες βράδυ. Κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Καμπρέ μου, απαιτώ να μάθω τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ να με αφήσεις μόνη με την κόρη. Με ευχαρίστησή μου. Πες μου, τι ήταν αυτά τα υπονοούμενα για τον άντρα σου? Αχ, μαμά, είμαι πολύ δυστυχισμένη. Θεέ μου, γιατί κοριτσάκι μου? Ο Πατρίκ δεν γύρισε σπίτι χθες βράδυ. Μπορεί να το έχει κάνει κι άλλα βράδια. Πού να ξέρω? Τι πάει να πει που να ξέρεις? Δεν τον παίρνεις είδηση άμα φεύγει? Πώς να τον πάρω είδηση? Δεν νιώθεις άδειο το κρεβάτι? Ποιο? Το δικό μου? Τι εννοείς το δικό σου? Το δικό μου κρεβάτι είναι από εκεί, μητέρα. Και το δικό του από εκεί. Μόνο 6 μήνες παντρεμένοι και κοιμόσαστε χωριστά? Από την πρώτη νύχτα, μαμά. Και το άλλο? Το άλλο έρχεται στο δικό μου κρεβάτι. Όποτε θελήσει εκείνο. Μου το είπε από την πρώτη βραδιά. Στο δικό σου κρεβάτι θα, γιατί το δικό μου το θέλω καλοστρωμένο, να κοιμηθώ μετά. Μορτή μας λέει, φρικτό, φρικτό. Το διπλό κρεβάτι είναι ο ιερός τόπος του γάμου. Η πεμπτουσία της συζυγικής ζωής. Το θεμέλιο της... Με συγχωρείτε, κυρία μου. Ο κολλητικός. Μη με πλησιάσετε. Μη με κοιτάτε. Μα ποια είστε εσείς, κυρία μου? Μη με ρωτάτε το όνομά μου. Γυρίστε αμέσως στο δωμάτιό σας. Μα εγώ θέλω να δω τον γιατρό. Για να σας ξενυχτήσει κι απόψε. Υπάρχει μόνο μία λέξη για σας, κύριε. Προαγωγός. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Μην με πλησιάζετε. Γυρίστε αμέσως στο κρεβάτι σας. Το ετοιμοτάνα. Γιατί, κυριέ μου, δεν θέλετε να πεθάνετε οριζοντίως, όπως όλος ο κόσμος? Δεν σας καταλαβαίνω όλους. Εγώ αισθάνομαι μια χαρά. Μπορείτε σας παρακαλώ πολύ να πείτε στον γιατρό μου Νινό? Ναι, ό,τι θέλετε. Φύγετε εσείς και εγώ του λέω ό,τι θέλετε. Να του πείτε ότι του περιμένω εδώ δίπλα. Ναι, φύγετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία μου. Μπορώ να σπάσω τη χείρα σας? Για τον πόδο. Όπως επιθυμείτε, κυρία. Χαίρετε. Έχει τρελαθεί ο άντρας σου. Φέρνει εδώ μέσα άνθρωπο τόσο άρρωστο. Τι λέγαμε? Ναι, για τον άντρα σου. Λοιπόν, ο άντρας σου δεν γύρισε σπίτι χθες βράδυ. Όχι, μαμά. Είμαι πολύ δυστυχισμένη. Μην κλαις, κοριτσάκι μου. Μην κλαις. Όνομα, ξέρεις? Όνομα. Όνομα, επίθετο, ύψος, βάρος, χρώμα μαλλιών, όλα. Όταν ένας σύζυγος μένει έξω από το σπίτι του όλο το βράδυ, σίγουρα δεν κάνει ολονυχτία σε εκκλησία. Στοιχεία ξέρεις? Δεν ξέρω τίποτα. Αλλά, χθες βράδυ
Ναι. Βρήκα αυτό, στη τσέπη. Γυναικείο χάρτη. Και από χέρι μικρό. Να, έχουμε ένα στοιχείο. Δεν μου λες, διάβασες την αλληλογραφία του σήμερα? Μαμά, δεν επιτρέπονται αυτά στην τάξη μας. Οι τάξεις καταργούνται όταν πρόκειται για την οικογενειακή μας γαλήνη. Άλλωστε, όλες οι φίλες μου διαβάζουν την αλληλογραφία των συζύγων τους. Είναι μια μόδα που δεν πέφτει έξω ποτέ. Άσε, θα του μιλήσω εγώ. Εσύ πήγαινε στο δωμάτιό σου. Πατρί! Μάλιστα, αγαπητή μητέρα της λατρευτής μου συζύγου. Μπαίνω αμέσως στο θέμα. Αναγνωρίζεις αυτό το γάτι? Ναι, βέβαια, το ψάχνα όλο το πρωί. Μην τα αγγίζεις. Πού ανήκει αυτό το γάτι? Πού, τι θα πει πού, ανήκει στο έθνος. Αστειευόμαι. Δικό μου είναι φυσικά. Δικό σου. Τόσο μικρό. Το πήρα μικρό, μητέρα, για να έχει καλή εφαρμογή στις εγχειρήσεις. Εσύ με σατέν γάντια εγχειρήσεις. Ενώ το φορώ πριν τις εγχειρήσεις και κάνω προπόνηση στα δάχτυλά μου. Να, έτσι. Το γάτι είναι γυναικείο. Μπήκε στο πίσω. Και τόσο μακρύ. Όσο έχασε μητέρα σε φάρδος, το πήρε σε μήκος. Είναι νόμος της φυσικής, ξέρετε. Μπαίνει τόσο, βγαίνει τόσο. Εδώ γράφει νούμερο 6. 9 είναι, το διαβάζετε ανάποδα. Γαμπρέ μου, νομίζεις ότι είμαι τόσο ηλίθια? Ας αφήσουμε τις προσωπικές εκτιμήσεις. Πω ότι θεωρώ τη συμπεριφορά σου απέσια. Ο σύζυγος είσαι απαράδεκτος, ακατονόμαστος, ανεπίτρεπτος. Όλα αυτά εγώ είμαι. Μένεις έξω από το σπίτι σου όλο το βράδυ και το πρωί βρίσκεται αυτό το γυναικείο γάντι στη τσέπη σου. Πάλι τα ίδια, αφού σας είπα. Μπήκε στο πλήσιμο. Εσύ μου είσαι. Και εγώ σου λέω, κακοβίρι μου, πως αν δεν λέω το ότι απατάς την κόρη μου, θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Στη διάθεσή σας, όποτε θελήσετε. Μην ξεχνάς ότι ορκίστηκες πίστη στον ιερέα που σας πάτησε. Στον ιερέα, όχι σε εσάς. Και θα πρέπει να ξέρεις ότι σύμφωνα με τον νόμο, η γυναίκα ακολουθεί το σύζυγό της. Γι' αυτό θα σε ακολουθώ παντού. Και θα σε παρακολουθώ. Ο νόμος λέει για τη σύζυγο, δεν λέει για την πεθερά. Άκαρθε, θα χωρίσεις μια μάνα από το παιδί της. Μωρέ, δεν πάτε στο διάολο. Τι τόλμησες να πεις? Όλοι σας. Εγώ είμαι ο κύριος εδώ μέσα, εγώ κάνω ό,τι θέλω. Εγώ διατάζω και δεν δίνω λογαριασμό σε κανένα. Ούτε σε εσάς. Μα γιατί δεν πάτε μια βόλτα? Αρχίζω να υποψεύομαι πως είμαι ανεπιθύμητη εδώ μέσα. Ακούς εκεί, στο σπίτι του ίδιου μου του παιδιού. Να με πατάνε, να με τσαλακώνουνε, να με πετάνε απ' έξω. Θα φύγω. Ναι, θα φύγω και δεν θα με ξαναδείτε. Ποτέ πια. Θα φύγω. Έφυγα. Πες πως έχω φύγει. Το πολυπόθητο φεύγω εγώ. Δεν αντέχω άλλο. Θα πρέπει να φύγω. Να μην βλέπω άλλο αυτή την κατάσταση. Τα ίδια έκανε και ο άντρας μου στη δική μου μανούλα. Δεν θα μείνω ούτε στιγμή. Θα βρω άλλο σπίτι. Υπάρχει εδώ κοντά ένα διαμέρισμα εγκεκριμένο καταπληκτικό. Όχι, ο πολιτικός. Ακούστε με, υπάρχει εδώ δίπλα στην οδό, μιλάνε 70 ένα διαμέρισμα που θα το δείτε και θα τρελαθείτε. Μήπως μένατε ποτέ εσείς εκεί? Εγώ, όχι, το έχω νοικιασμένο σε μια μοντελίστα. Μοντελής. Έτσι δήλωνε. Μοδιστρούλα ήτανε. Αλλά την είχε σπιτώσει ένας. Δεν με ενδιαφέρουν τα προσωπικά των προκατόχων σας. Το σπίτι είναι βολικό. Εξαρτάται. Το θέλετε για να μένετε. Πρέπει να βόσκω. Μερικές φορές οι
άνθρωποι νοικιάζουν σπίτια και για άλλους σκοπούς. Κύριε! Αλλά ναι, για σας ναι, είναι βολικό. Όπως όλα τα άλλα διαμερίσματα της περιοχής μας, άλλωστε. Πολύ καλά. Θα έρθω να το δω σήμερα. Από πότε? Σήμερα! Εγώ φεύγω από αυτόν εδώ τον οίκο της απολίας. Βρήκα σπίτι. Λοιπόν, το σκέφτηκα. Θα τον νοικιάσω εγώ το διαμέρισμά σου. Δεν γίνεται, τον νοικιάσα ήδη. Πότε πρόλαβες? Σε ποιον? Στην πεθερά σου. Άστο σε μένα. Θα της πω ότι έκανες εμποπτήσεις εκεί μέσα και δεν θα θέλει ούτε να πατήσει το πόδι της. Μα είσαι σίγουρος πως το θέλεις. Μη μου μείνει ξένικιος του τώρα που βρήκα το κορό εδώ. Σκάσε, το θέλω εγώ. Άκου τώρα κάτι εμπιστευτικό. Το θέλω γιατί έχω ξεκινήσει μια περιπετειούλα. Τίποτα σοβαρό ακόμα. Ξέρεις, φυλάκια και τέτοια. Αλλά σε καμιά εβδομάδα θα την έχω καταφέρει την κυρία. Και τότε θα χρειάζομαι άλλο σπίτι. Ξέρεις, είναι παντρεμένη. Πελάτησα μου. Τι είχε, τίποτα μεταδοτικό? Ηλίθιε. Γρήπη. Πριν από 3 εβδομάδες. Της έκανα εκριβές και της πέρασε. Και ο άντρας της? Δεν τον έχω δει ποτέ. Πες μου τώρα, πόσα θες για το διαμέρισμά σου? 250 φράγκα. Το χρόνο. Μπράβο φιλαράκο. Μου κάνει special τιμή. Το μήνα. Γι' αυτό το ρημάδι. Άμα το θέλεις, άμα το θέλεις είναι την πεθερά σου που περιμένει. Καλά. Θα το πάρω εγώ. Από πότε? Από σήμερα φυσικά. Βέβαια είναι σε άθλια κατάσταση. Κουρέλια και σκουπίδια παντού. Όπως σου είπα το έχω νοικιασμένο Σίμι Μοντελής. Μοντελής. Μαριστρούλα ήταν. Έτσι δήλωνε. Αλλά την είχες πιτώσει. Αυτό για να πας σήμερα να το καθαρίσεις. Έλα να σου πω για τη μοντίστρα. Όχι, όχι, από σήμερα το θέλω. Μπορεί να έχω συνάντηση σήμερα. Και πας εσύ αύριο και το καθαρίσεις. Κύριε, στον προθάλαμο βρίσκεται η κύριε Όμπερ. Να το. Λοιπόν, εσύ πήγαινε μέσα να ετοιμάσεις το συμβόλαιο. Εσύ, Ετιέν, βγάλε μου την πλούζα. Bonjour, καλέ μου. Bonjour. Αργότερα. Πήγαινε μέσα, παιδί μου. Και τι να την κάνω την πλούζα, κύριε? Φόρα την να δεις πως θα ήσουν άμα ήσουν γιατρός. Πήγαινε. Μα γιατί με έστησες? Είμαι σκασμένη. Ο άντρας μου νόμιζα πως θα γύριζε εδώ και εκεί για να βρει γνωστούς του στο χορό. Αλλά εκείνος έμεινε κολλημένος όλη η νύχτα δίπλα μου. Το υπέθεσα ότι κάποιο εμπόδιο. Εδώ και αρκετές μέρες δεν με αφήνει στιγμή μόνο. Τον πιάνουν κάτι τέτοιες μανίες. Να, σκέψου και τώρα είναι κάτω και περιμένει. Θέλει να ανέβει μαζί. Αλλά τελικά την κατάφερε. Μόνο αυτός μας έλειπε από εδώ μέσα. Γλυκιά μου, Σουζάννα. Μικρούλα μου, Σουζάννα. Αχ, καλέ μου. Θα έπρεπε να τρέπομαι που κάθομαι να σ' ακούω να λες τέτοια. Παντρεμένη γυναίκα. Όχι, τα παραλές. Τέλος πάντων, αφού δεν τράπηκα από την πρώτη στιγμή. Τώρα είναι πολύ αργά. Μικρούλα μου, Σουζάννα. Πολύ αργά. Θέλω να ξέρεις πως είναι η πρώτη φορά που τολμώ κάτι τέτοιο. Αυτό μου το έχεις πει τουλάχιστον 100 φορές. Κι αυτό με τσιμπελάγει περισσότερο. Άκουσέ με όμως. Δεν γίνεται να βλεπόμαστε πια εδώ. Τώρα είσαι καλά και δεν δικαιολογείται να έρχεστε στον γιατρό τόσο συχνά. Θα μας πάρουν είδηση. Κάποιος θα προσέξει ότι δεν είμαστε γιατρός και ασθενής. Αλλά δυο καρδιές ερωτοποιημένες. Δυο ψυχές κεραυνοβολημένες. Δυο υπάρξεις τρισευτυχισμένες. Ταξιδεύουνε ψηλά. Αν μας πάρουν είδηση χαθήκαμε. Και κάνουμε και το σημαντικότερο. Τη γοητεία του παράνομου. Είπες ότι είναι η πρώτη φορά που... Μπράβο, αντίληψη. Λοιπόν, αν θες, μπορούμε να βρεθούμε και σήμερα. Σε ουδέτερο έδαφος. Μου βγαίνει σε έδαφος. Αποκλείεται. Θα λερωθούν τα ρούχα μου. Και θα το καταλάβει ο άντρας μου. Αν ήταν σε διαμέρισμα, συζητήσιμο. Αυτό εννοώ. Έχω νοικιάσει ένα διαμερισματάκι. Εδώ παρακάτω στην οδό Μιλάν 70. Είναι διπλωμένο. Πολύ καλή η πρότασή σου. Αλλά θέλω να μου πω στο λόγο σου πως ο έρωτας μας θα μείνει.
Ο έρωτάς μας θα μείνει, πώς μου την είπες τη λέξη? Ποια λέξη? Ότι ο έρωτάς μας θα μείνει υποτονικός. Πλατωνικός. Αχ, ναι, αυτό. Γιατί πρέπει να σου τονίσω ότι είμαι και σκοπεύω να παραμείνω πίστη στο σύζυγό μου. Ναι, ουδέμια αντίρρηση. Βεβαίως. Φυσικά. Οπωσδήποτε. Σε μία ώρα. Στην οδό μιλάνε 70. Ω Θεέ μου, τι πάω να κάνω? Σε τι έγκλημα πάω η γυναίκα να υποκύψω? Όμως είναι η πρώτη φορά που... Με αγάπη. Με μωρό. Το ξανακούσαμε αυτό. Σε μία ώρα. Μην αργήσεις. Ο κύριος ο Μπέρ. Ο άντρας μου. Έκατσε το καρέ. Πάμε για φλός. Μόλις ήμουν έτοιμη να κατέβω. Ναι, κατέβα και έρχομαι. Εσύ πήγαινε μέσα. Με το γιατί. Αγάπη μου. Καλύτερα έτσι. Τόση ώρα περίμενα κάτω. Και σκέφτηκα. Δεν ανεβαίνω να δω κι εγώ τον γιατρό. Και ανέβω. Ξέρετε, έχω πρόβλημα. Ματώνει η μύτη μου συνέχεια. Μήπως τυχώνετε παντού? Η μύτη σας. Τέλος πάντων. Η ρίση είναι αύριο. Θα πάρετε το κλειδί της τραπεζαρίας και θα το βάλετε εκεί που ξέρετε. Το κλειδί της τραπεζαρίας. Μάλιστα. Πού? Στην οπή. Ποιο? Το στόματό σας. Και? Και μετά θα πάρετε μια λικάνη γεμάτη νερό και θα βάλετε το κεφάλι σας μέσα. Για μια μισή ώρα. Δεν μου λέτε. Επιτρέπετε να αναπνέω? Όσο θέλετε. Αλλά με το κεφάλι μέσα στο νερό και το κλειδί στο στόμα. Και σε μια μισή ώρα θα είστε τελώς καλά. Δεν μ' αρέσει. Άλλη θεραπεία. Μα δεν θα δείτε τη γλώσσα. Η δικιά μου είναι μεγαλύτερη. Η δικιά μου είναι χοντρή και μακριά. Η δικιά σας είναι λεπτή και μητερή. Μάλιστα, γιατί. Δεν είμαι γιατρός. Και ποιος είσαι? Ο Πάπιος. Γιατί δεν μου το πες? Δεν με ρωτήσατε. Και τι κάνουμε εγώ και μιλάω μαζί σου? Και τι με νοιάζει εμένα. Εσείς το ξεκινήσατε. Κι εγώ δεν είχα τίποτα καλύτερο να κάνω και συνέχισα. Αυτός που πήρε το παλτό μου. Είμαι έτοιμος. Πήγαμε. Να και το συμβόλαιο, να και το κλειδί. Φίλε μου, πώς να σε ευχαριστήσω. Είσαι ο πρώτος που θα μπεις μετά από τη μοντελίστ. Που σου είπα, η μοντελίστ καλά. Έχω αλλού το μυαλό μου. Σε λίγο έχω συνάντηση με την... θα στα πω μια άλλη φορά. Με συγχωρείτε. Όχι, δεν είμαι ο γιατρός. Πελάτης θα ήταν κι αυτός. Α, να ο γιατρός. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη. Για ποιο πράγμα? Για το παλτό. Το παλτό. Που έδωσα στον κύριο γιατί τον πέρασε και τον μπάτλερ σας. Το παλτό. Στον μπάτλερ. Α, τώρα που είπατε παλτό θυμήθηκα. Εδώ πια κάτω έμενε μια μοντελίστ. Έτσι δεν ήταν. Μα τη στρούα ήταν. Αλλά την είχες πει. Ξέρετε, με περιμένει κάτι η γυναίκα. Χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία. Όλοι βιάζονται. Όλοι φεύγουν. Αλλά ο Μπάτλερ. Έλα να σου πω μια καταπληκτική ιστορία. Έχω δουλειά σύντομα. Που λες, είχα νοικιάσει το διαμέρισμά μου σε μια μοντελίστ. Έτσι δίνανε. Μοδιστρούλα ήταν. Αλλά... Που λέτε? Το διαμέρισμά μου σε μια... Έτσι δίνανε. Μοδιστρούλα ήταν.
Προσωπικά αυτό. Τέλεια. Γαμώτο, η κυταριά είναι σπασμένη. Καρσονιέρα χωρίς κυταριά είναι κάστρο χωρίς πολεμίστρες. Είναι καράβι χωρίς κανόνια. Θα τα ακούσει ο Βασιλιά γι' αυτό. Συγγνώμη. Εσύ, μανάρι μου, δεν θα πεις κουβέντα πώς θα δεις εδώ μέσα. Εγώ είμαι. Σουζάν, κούκλα μου. Η πόρτα. Ήρθες. Η πόρτα δεν έχει κλειδαριά. Άστο σε μένα. Θα βάλω οχυρώματα, προπετάσματα, παραπετάσματα. Όλα. Ένας να έρθει, μία να δώσει μπήκε. Επικίνδυνα πράγματα αυτά. Γιατί επικίνδυνα, μωρό μου. Ποιος να έρθει. Γιατί να έρθει. Έλα να κάτσει λίγο. Μην τρέμεις, μην είσαι τόσο δειλή. Θα το ξεπεράσω. Ο άντρας μου λέει πως και οι πιο γενναίοι στρατιώτες τρέμουν όταν πάνε στη μάχη για πρώτη φορά. Μπράβο του, είπε τέτοιο πράγμα. Μπράβο του, μα ποιον πόλεμο. Εμείς έχουμε έρθει εδώ σαν εκπρόσωποι της αγάπης, σαν πρέσβεις καλής θέλησης, σαν γιατροί χωρίς σύνορα. Γιατί δεν βγάζεις το καπέλο σου. Α, όχι. Δεν θα μείνω για πολύ. Ο Ανατόλ είναι κάτω και περιμένει. Δεν μπορώ να αργήσω. Ο Ανατόλ, Ο άντρας μου. Σου εξήγησα. Μα ακολουθεί παντού. θες να πεις ότι ξέρει πως είσαι εδώ μαζί μου. Ναι, ξέρει. Ναι και κύριε. Δηλαδή, ξέρει. Τι ξέρει. Ξέρει πως έχω έρθει στο ράφι. Εσύ δεν μου είπες ότι έμενε εδώ κάποτε μία μοδίστρα. Έτσι μου ήρθε η έμπνευση. Για πρώτη φορά φοβερή αντίληψη έχεις. Μπράβο σου. Γιατί είχα αρχίσει να τρέμω κι εγώ. Ξέρω. Είναι ένα αθλητικό συνέχεια να σέβεται πίσω μου. Αλλά αν το απαγόρευα, μπορεί να υποφθευόταν και να μην μάθαινε. Και δεν ήθελα να σε στήσω. Να με ξαναστήσεις. Γλυκιά μου, Σουζάν. Γλυκιά μου, Σουζάν. Γλυκιά μου, Σουζάν. Αυτό μου το πες. Άλλο δεν έχεις. Άλλο τι άλλο. Γλυκιά μου, Σουζάν. 4. Πόσες φορές θα μου το πεις. 4, ναι, σωστά. Γλυκιά μου, Σουζάν. Τροπή μου. Δεν έπρεπε να το τολμήσω αυτό. Μα γιατί το λες αυτό. Είναι όμως η πρώτη φορά που το λέω. Τόσο το λέω. Μη μου πεις. Στορκίζομαι. Δεν χαίρεσαι που κατάφερα και ήρθα. Εγώ, πώς. Χαίρομαι. Πετάω από τη χαρά μου. 250 φράγκα για αυτό το καρνάβαλο και με τον άλλο να περιμένει από κάτω. Τι λες. Τίποτα. Σκέφτομαι κάτι ειδικά μου. Άσχετο. Γιατί είσαι τόσο ψυχρός και απόμακρος. Μήπως δεν με θέλεις. Μήπως σου φαίνομαι τόσο αμαρτωλή. Κορίτσι μου, πώς σου πέρασε αυτό από το μυαλό. Αχ, Σουζάν, θα μπορούσα να μείνω γονατιστός μπροστά σου σε όλη μου τη ζωή. Λόγια είσαι. Και πράξεις. Μήπως δεν μπορούσα. Όχι, δεν μπορείτε. Τίποτα δεν μπορείτε. Ούτε να πείτε μπορείτε. Και ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις. Θέλω να πω δεν μπορείτε να μπείτε όσο εύκολα μπορείτε να βγείτε. Αφού μπήκα, όποτε θέλω και. Πάντως μπήκα. Παρέθηκα να περιμένω εκεί κάτω. Και σκέφτηκα να ανέβω. Μεγαλοφυή σκέψη. Συνεχίστε όμως, συνεχίστε. Συνεχίστε σαν να μην είμαι εγώ εδώ. Μια κουβέντα είναι αυτό. Συνεχίστε παρακαλώ. Είδα όταν μπήκα ότι παίρνατε μέτρα στη γυναίκα. Που παίρνε μέτρα, Ανατόλ μου. Στη μέση. Ναι. Πιο κοφτό στη μέση. Με σούρα στους γοφούς. Είναι 165. Και το μάκρος όσο το μανίκι και... Η 165. Εγώ έχω μέση 55. Εδώ και 4 χρόνια. Τι μπανάλ, κυρία μου, συχνάζετε σε τρίτης διαλογής ράφτες. Όταν έρχεστε σε εμάς τους πρωτοκλασσάτες, θα πολλαπλασιάζετε επί 3. Ήδη μέσα στις ίδιες πολλαπλασιαστικές τάσεις, κύριε. Οι τιμές μας, monsieur, είναι αντίστοιχες της ποιότητός μας. Αυτό μας ξεχωρίζει άλλωστε από τις λαϊκές μοδίστρες. Και βέβαια, εμείς δεν καταδεχόμαστε να κρατάμε μεζούρα. Εμείς μετράμε με τα χέρια. Σας σκέφτομαι. Καταπληκτικό.
Μπράβο. Πώς σας λένε εκεί? Είναι ο κύριος. Ο κύριος? Ο κύριος. Κολίν Λέμος. Ναι, ο πατέρας μου ήταν Λέμος. Και ο παππούς μου και ο θείος μου που είχε κουνιάδα την... Μα φυσικά. Γνωστό. Αλλά και η φυσιογνωμία σας. Μήπως σας έχω δει πουθενά? Όχι, δεν νομίζω. Μήπως στο μουσείο. Ξέρετε, πηγαίνω πολύ συχνά στο μουσείο και χαζεύω τις μουσες. Βλέπω τι φοράγανε τότε και παίρνω ιδέες. Απάνω, δεν νομίζω. Γιατί εγώ δεν πάω ποτέ μου στο μουσείο. Α, ναι, θυμήθηκα. Συναντηθήκαμε στο γιατρό της γυναίκας. Στο σπίτι του κυρίου Μουλινό. Ναι, εκεί συναντηθήκαμε. Δεν μου λέει. Εσείς τον θεωρείτε καλό γιατρό? Εγώ, ναι. Γιατί εμένα μου φαίνεται λίγο σκιτζής. Πώς τολμάτε μπροστά μου να του λέτε? Και τι σας νοιάζει? Ξέρετε, εγώ συνδέομαι ψυχικώς με τους γιατρούς. Σας συγχαίρω. Η ψυχική σύνδεση είναι το πάνω. Άλλωστε, θα έκανα και τόσο. Θα άφηνα κι εγώ τη γυναίκα μου σε έναν σκιτσί. Και δεν μου λέτε τώρα. Τι θα γίνει με τη γυναίκα μου? Θα τα φτιάξετε? Μα τι είναι αυτά που λέτε? Εγώ αποκλείεται. Τι, δεν θα τις φτιάξετε τα φορέματα? Τότε γιατί έρχεται? Α, ναι, τα φορέματα. Ένα πρωινό, πολύ απλό. Και ένα βράδινο. Το βραδινό θα έχει δέρμα λεοπάρδαλης, η φούστα, δέρμα πάνθυρα, το πούστο και η ζώνη στολισμένη με ελεφαντόδετο. Το παντελόνι από βυζόν. Και ο παντέλο. Κάτω από τη φούστα, εσείς δεν θα το βλέπετε, αλλά ξέρετε το βυζόν είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Ειδικά κάτω από τις φούστες. Μήπως είναι πολύ εκεντρικό τίσιμο? Κεντρικό. Τελευταία λέξη της μόδας είναι. Είναι το Africa look. Εμπλεξμένο από την Αφρική. Η κεντρική Αφρική. Η Αφρική. Σαφάρι. Ζούγκλες. Σύμπανα μέσα στη νύχτα. Και όλα αυτά να τα βλέπετε σε ένα φόρεμα. Είναι εδώ η κυρία Τυράν? Ποια κυρία? Όχι, δεν είναι εδώ. Ήθελα να τακτοποιήσω το λογαριασμό μου. Λογαριασμό? Ποιο λογαριασμό? Για το φόρεμα που μου ράψε. Φυσικά. Εννοείται την κυρία Τυράντη μοντελίστ. Και εγώ νόμιζα ότι μιλάτε για την κυρία Τυράντη καθαρίστρια. Ξέρετε, είναι πρώτες ξαδέρφες. Όχι, δεν είναι εδώ. Έφυγε. Ήταν βοηθός μου, ξέρετε, πολλά χρόνια. Βοηθός σας? Τότε με συνοηθώ μαζί σας. Παρακαλώ, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Μπορείτε. Θέλω να μου κάνετε καλύτερη τιμή στο φόρεμα που έραψα. Δεν αξίζει τα και τόσα που ζητάει. Συμφωνώ, το θυμάμαι. Λοιπόν, πόσο ζητάει? 340 φράγκα. Μια περιουσία. Και ήταν ένα τόσο απλό φορεματάκι. Συμφωνώ. Και πόσο θέλετε να κατέβουμε? Νομίζω ότι 300 είναι καλά. Σωστά. Λοιπόν, 340 φράγκα μείον 340 φράγκα. Ευχαριστημένοι. Αφήστε τι εννοούσατε εσείς. Εδώ, μαντάμ, είναι ναός της υψηλής ραπτικής. Εδώ δίνουμε τις πελάτες. Δεν τις γδέρνουμε. Θέλουμε οι πελάτες να ξανάρθουν. Με τέτοιες τιμές σίγουρα θα ξανάρθω. Μην βιαστείτε. Αφήστε το για την άλλη σεζόν που θα βγάλω την καινούργια μόδα. Χαίρετε, κυρία. Χαίρετε, κύριε. Σκέψου τι βγάζουν για να κάνουν τέτοιες εκτόσεις. Να πηγαίνετε. Σας εμπιστεύομαι τη γυναίκα. Θέλω να κάνετε ό,τι καλύτερο περνάει από το χέρι σας. Θέλω να την προσέξετε εδώ, στους γκοφούς. Και
Εδώ. Στο μπούς. Μα θα πάρω μέτρα και θα δω. Επιτέλους, έφυγε. Αχ, τι θα κάνουμε. Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Θα εξαφανιστώ από εδώ μέσα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Δεν γίνεται. Ο άντρας μου νομίζει πως είσαι ο ράφης μου και μπορεί να ξαναγυρίσει. Και αν δεν σε βρει εδώ μπορεί να υποπτευθεί την αλήθεια. Και τότε... Τότε τι? Αχ, τον ξέρω. Θα σε σκοτώσει με τα ίδια του τα χέρια. Γιατί χειρουργός είναι. Αστείευόμουν. Σουζάν, τι θα κάνουμε? Τι γίνεται εδώ μέσα? Πώς μπαίνεις έτσι? Και εσύ γιατί έβαλες την καρέκλα πίσω από την πόρτα? Γιατί η κολόπορτα δεν έχει κλειδαριά. Να γιατί. Τι ερήπιο είναι αυτό που μου νίκιασε. Σε προειδοποίησα. Σου είπα ότι έπρεπε να έρθω εγώ πρώτα να τακτοποιήσω λίγο εδώ μέσα. Πού ακούστηκε διαμέρισμα να μην κλειδώνει η εξώπορτά του. Ξέφραγο απέει. Δηλαδή ο κάθε ηλίθιος ανοίγει την πόρτα και μπαίνει. Εμένα εννοείς? Μην το παίρνεις μόνο προσωπικά. Είναι ήσυχος. Θα ειδοποιήσω κλειδαρά. Εγώ έσπασα την πόρτα γιατί η μοντελίστ που το είχε νοικιασμένο έφυγε χωρίς να μου παραδώσει τα κλειδιά. Σου είπα ότι η μοντελίστ... Ούτε θα μου πεις τώρα. Δεν βλέπεις ότι δεν είμαι μόνος. Ω, κυρία μου, χίλια συγγνώμη. Θα σας είδα. Δεν πειράζει όμως. Μπορείτε να μείνετε να ακούσετε. Δεν λέω εδώ και κανένα μυστικό. Λοιπόν, η μοντελίστ. Καλημέρα και πάλι. Μου είπατε να περάσω όποτε μπορώ και σκέφτηκα Τι σκεφτήκατε? την επιδιόρθωση που είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Ντυράν. Να, βλέπετε, αυτή η μπλούζα ξεχυλώνει και θέλω... Όχι τώρα, κυρία μου. Ή όχι τώρα. Σφάλμα του βοηθού σας ήταν και απαιτώ Δεν με νοιάζει τι απαιτείς. Δίνετε. να του δίνω. Λοιπόν, φράγκο δεν θα πάρετε από μένα. Και ποιος σου ζήτησε λεφτά? Αγενέστατα. Έτσι χάνετε τις καλές πελάτησες. Αυτόν τι θα τον κάνουμε? Δεν μπορείς να τον διώξεις από εδώ μέσα. Έπαθα φοβερό σοκ. Όπως ξέρεις, εδώ και καιρό ψάχνω να βρω τη γυναίκα. Και κάποιος μου είπε ότι μια κυρία Βασινέ έμενε εδώ πιο κάτω. Καλά, μου τα λες μια άλλη φορά. Τώρα μήπως θα μπορούσες να... Άκουσε, έχει πλάκα. Και εσείς κυρία μου, μπορείτε να μείνετε να ακούσετε. Δεν λέω και κανένα μυστικό. Λοιπόν, πάω. Χτυπάω την πόρτα. Βγαίνει μια άγνωστη. Τα χάνω. Της λέω, ψάχνω να βρω μια γυναίκα. Και εγώ τι είμαι! Μου λέει, κάτω να πας εσύ! Πας και μου κλείνει την πόρτα κατάμουτρα. Ωραία. Τώρα μήπως θα μπορούσες να... Και το αστείο είναι ότι έμοιαζε με Καμίλα Πάρνερ. Ήρθα να δω το διαμέρισμά σας. Συγγνώμη κυρία μου, αλλά το νίκιασα ήδη. Και γιατί δεν μου το είπατε? Πα! Και ο γαμπρός μου εδώ. Μάλιστα, αγαπητή μου πεθερά. Και τι κάνεις εσύ εδώ? Απαιτώ αμέσως να μάθω τι κάνεις εσύ εδώ. Εγώ... Ώστε αρνείσαι να απαντήσεις. Πρόσεξε κακομοίρη μου, γιατί έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι... Ότι τι? Έχω έρθει εδώ να δω μια ασθενή. Μη μου πεις. Πείτε κι εσείς κύρια μου, δεν είστε ασθενής μου. Κυρία μου, για σας δεν έχω καμία αμφιβολία. Όμως ο γαμπρός μου... Θα μπορούσα να μάθω ποια είσαστε εσείς, παρακαλώ. Είναι η κυρία Εγκρεβίλ, μητέρα της συζύγου μου. Και από εδώ η κυρία Ομπέν, η κυρία Σουζάν Ομπέν. Και είπατε ότι σας παρακολουθεί ο γαμπρός. Μάλιστα. Με παρακολουθεί. Συνεχώς. Και τον άντρα μου παρακολουθεί. Α, ωραία. Σας παρακολουθεί ο μαντικός. Γιατί έχει ως δυστυχώς. Δερματίτιδα, φρικτή δερματίτιδα και έξεμα και νυχίνες από την εγκυμοσύνη. Δεν βγαίνεις στο τόρβο να δω την παράσταση. Εγκυμοσύνη.
Ο άντρας της. Όχι ο άντρας, η γυναίκα του. Εγώ. Δηλαδή είστε μητέρα. Εγώ όχι καθόλου. Όχι αυτή η μητέρα, αυτός. Είναι μητέρα αυτός. Μα όχι, δεν καταλαβαίνετε. Αυτός τα φαντάστηκε όλα. Νόμιζε ότι ήταν έγκυος Ο άντρας. Νόμιζε πως ήταν έγκυος. η γυναίκα του. Και όταν κατάλαβε πως δεν είναι, έπαθε νευρική κρίση. Και να σου οι δερματίτιδες, και να σου τα εξέματα, και να σου οι λιχίνες, όλος λέχτια είναι. Μαδάει ολόκληρος. Μα αυτό είναι φοβερό. Γι' αυτό σας λέω, πρέπει να φύγετε, να με αφήσετε μόνο μου με την κυρία να την εξετάσω. Μπορεί να έχει κολλήσει και αυτή. Ξέρετε τώρα, το ίδιο σεντόνι, το ίδιο κρεβάτι, το ίδιο ποτήρι. Ναι, φυσικά. Φεύγετε. Άμα περάσει η κόρη μου, να της πείτε ότι έφυγε. Μάλιστα. Χαίρετε. Αντί τα λέγω, μαντάμ. Όχ, έρχεται πάλι ο άντρας σου. Έρχεται ο άντρας της. Γιατί φεύγει. Η αρρώστια του είναι φοβερά μεταδοτική, υπερβολικά. Ωχ, και τι κάνουμε τώρα. Πρέπει να είστε ούτε λεπτός το ίδιο δωμάτιο με αυτόν τον άνθρωπο. Κινδυνεύετε. Και αυτός. Αυτός δεν κινδυνεύει, είναι και αυτός ο κολλητικός. Μόνο μία κολλητική αρρώστια μπορεί να έχει κανείς. Ξέρω τι σας λέω, γιατρός είναι. Θα πάω κι εγώ εκεί μέσα. Εσύ θα μείνεις εδώ. Θα ρωτήσει που είναι ο κύριος Λεμός. Εγώ είμαι αυτός. Θα του πεις ότι δεν μπορώ να το δω τώρα. Βρες μία δικαιολογία, του οτιδήποτε. Πες του ότι έχω σύσκεψη. Ναι, ότι έχω σύσκεψη με τη Βασίλισσα. Τη Βασίλισσα της Γρυλανδίας. Πάει. Αποτρελάθηκε αυτός. Ο γιατρός πρέπει να πάει στο γιατρό. Εγώ είμαι πάλι. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Δεν μπορεί να σας δεχτεί αυτή τη στιγμή. Γιατρέ, και εσείς εδώ. Εγώ εδώ. Αλλά ο κύριος Δαμός είναι απασχολημένος αυτή τη στιγμή. Δεν περίμενα να σας βρω εγώ. Και πριν από λίγο που μιλούσε ο κύριος Λεμός για εσάς. Είναι πολύ άρρωστος, Το παρατηρήσατε κι εσείς. Νομίζω ότι έχει παράσιτο στον εγκέφαλο. Δεν έχω για να αργήσει. 3 ντους, το μόνο φάρμακο. Γιατρέ, μιας που σας βρήκα εδώ, θα σας μιλήσω για το δικό μου. Και δεν το λέτε. Έχω κυκλοφορικό πρόβλημα. Με το αίμα σας. Ναι, με το αίμα. Έχω συχνές ελληνορραγίες. Πολύ ενδιαφέρουσα πάθηση. Και τι σας είπαν οι αρμόδιοι. Ναι, στο μόνο αρμόδιο που μίλησα ήταν ο μπάτλερ σας. Μου έλεγε κάτι τρελά πλάκα. Εγώ θα συνιστούσα μασάζ. Α, τα δοκίμασα. Τίποτα. Ναι, αλλά ειδικά μασάζ. Παίρνετε ένα μασέρ ψηλό, γεροδεμένο, τον δίνετε, τον σαπλώνετε, πέφτετε πάνω του και τον πλακώνετε. Στο μασάζ με όλη σας τη δύναμη. Αν δεν επανέλθει το κυκλοφορικό σας και με αυτό, τότε για καλό και για κακό θα συνιστούσα να κάνετε μετάλληση αίματος. Όχι, τα φοβάμαι. Θα δοκιμάσω με το μασέρ που ήρθε. Μόνο που εγώ το έκανα ανάποδα. Ο μασέρ με έκδινε, με ξάπλωνε και έπεφτε μετά αυτός από πάνω. Είναι και αυτό μια άποψη. Εξαρτάται πώς θέλει κανείς να βλέπει τα πράγματα. Από πάνω ή από κάτω. Τέλος πάντων. Πού είναι ο κύριος Δέμος? Σε απόρριτη σύσκεψη. Με τη Βασίλισσα. Βασίλισσα είπατε. Της Γρυλανδίας. Ναι, της Γρυλανδίας. Πολύ ωραία χώρα η Γρυλανδία. Εκεί όλοι γριλίζουν. Εκτός από τη Βασίλισσά τους φυσικά. Στεράβει και τη Βασίλισσα. Γι' αυτό άκουσα κάτι τιμές φωτιά. Φωτιά μόνο, ηφαίστειο. Αλλά δεν μπορεί να σας δεχτεί τώρα. Σαν να περάσετε κάποια άλλη μέρα. Αδίκη. Εγώ έχω έρθει να του φέρω μια καινούργια πελάτησα. Την κυρία Σεντεντιγκρέζ, που είναι φίλη. Εκείνη επέμενε να έρθει στο ράφτη της γυναίκας. Και εγώ προηγήθηκα, γιατί δεν θέλω να πέσει πάνω στη γυναίκα μου. Να γιατί ανέβη. Να δω ανέβη. Γυναίκα σας ήταν η κυρία που βρισκόταν εδώ προλίγου. Και την αφήνετε να κυκλοφορεί μόνη. Όχι. Εγώ τη συνοδεύω παντού. Αλλά περιμένω από κάτω. Πείτε μου τώρα. Θα αρχίσει με τη Βασίλισσα ο κύριος Λεμός. Τις ξέρετε
Ξέρετε τώρα τις βασίλισσες, άλλοτε κάνουν 3 λεπτά, άλλοτε 3 μέρες. Τι να σας πω. Εγώ παρέθηκα. Η πεθερά, εγώ να φεύγω. Και εσείς γιατί νομίζετε, μα που πείτε. Είπα φεύγω. Τα σέβη μου υψηλοτάτη. Με συγχωρείτε, μεγαλειοτάτη. Ναι, έχω κάποιο μεγαλείο επάνω μου. Δεν έχω την τιμή να μιλάω. Ανατόλ, ο Μπέχ, εξοχοτάτη. Έξοχα. Ο άντρας της κυρίας ο Μπέχ. Τη γνώρισα πριν από λίγο. Γλυκύτατη γυναίκα. Πώς πάνε τα δερματικά σας? Τα πια μου. Τα δερματικά. Τα εξέματα, οι ηχίνες, αγάθεν. Δεν πλησιάζεται. Τέλος πάντων, όλοι οι πολιτικοί σήμερα εγώ να πηγαίνω. Τα σέβη μου επιφανεστάτη. Πίσω εσύ, δρόμο. Ποιο δρόμο? Είπα, κάνατε τόσο δρόμο για να ξανάρθετε. Ναι, να μάθω για τη γυναίκα μου. Εδώ είναι. Έφυγε πριν από ώρες. Είπε αν έρθετε να σας πω ότι πάει για πεντικιούρ. Τέλεια. Εγώ κύριε Ράφτη μου, σας φέρνω μια καινούργια πελάτησα. Πελάτησα σε τι? Θέλω να σας πω, καταρχήν, ότι εγώ κύριε Μόδιστε, έχω γούστα πολύ λεπτά. Σε όλη μου τη ζωή γνώρισα τις ωραίτερες γυναίκες. Και όλες παντρεμένες. Βιβλίο θα μπορούσα να γράψω. Τόμους ολόκληρους. Λεξικό. Εγκυκλοπαίδεια. Ναι. Μια φορά μάλιστα που τα είχαμε μία παντρεμένη. Ο άντρας της τη συνόδευε συνέχεια παντού, αλλά περίμενε από κάτω. Εκείνη του έλεγε ότι πάει στον αστρολόγο της. Εγώ ήμουν αστρολόγος της. Ερχόταν. Και έβλεπε τον ουρανό ως φωτίλι. Ακριβώς. Και ο άντρας της να περιμένει από κάτω. Να μετράει τ' άστρα. Ακριβώς. Λίγοι άντρες είναι τόσο μαλάκες. Όμως η δική μου γυναίκα ποτέ. Πρώτον, διότι είναι ηχτική. Και δεύτερον, διότι ξέρει τι θα κάνει. Τι θα κάνετε? Μπαμπα. Δύο. Και αυτή και ο ερασής της θα γίνουν παρέλθον. Ανατριχιάζω και μόνο στην ιδέα. Εμένα πάλι μου αρέσει μόνο το μέλλον. Αλλά ας αφήσουμε τη γυναίκα μου τώρα. Εγώ σας φέρνω καινούργια πελάτησα. Πελάτησα. Σε τι? Σε φορέματα, μπλούζες, παλτά. Θέλει μόνο σε εσάς να ράβει. Εγώ θα τη ράβω κι αυτή. Άλλη δουλειά δεν έχω να κάνω. Και η ιατρική μου. Ενώ η ιατρική αγωγή που μου έδωσε ο γιατρός για τα μάτια. Τα μάτια σας. Ναι, ξέρετε, κοκκινίζουνε, δακρύζουνε, θολώνουνε. Ούτε τη βελόνα δεν μπορώ να δω. Μήπως τα λέτε αυτά γιατί μεγαλοπιαστήκατε και ράβετε μόνο εστεμένες. Ούτε εστεμένες, ούτε διεστραμμένες. Ο καλός ο καλλιτέχνης όλα τα προλαβαίνει. Ή είσαστε ράφτης ή δεν είσαστε. Αν δεν ήμουν ράφτης, θα είχα πεθάνει. Μήπως θα μπορούσαμε να ξανασυζητήσουμε το ενδεχόμενο της πιθανής επισκευής της μπλούζας μου. Όποτε έχετε χρόνο φυσικά. Παρακαλώ κυρία μου, περάστε. Χαίρομαι που βελτιώθηκε η διάθεσή σας. Είδατε πως κατάτησα να του μιλάω. Αλλά τι να κάνουμε. Τους έχουμε ανάγκη τους ράφτες. Γιατρό και ράφτη, ποτέ με τις προσβάλλεις. Σωστά. Λοιπόν, η μπλούζα μου ξεκυλώνει εδώ στο λαιμό. Νομίζω πως πρέπει να αλλάξουμε το γιακά. Να κάνουμε λαιμόκοψη. Ποιοι? Εσείς φυσικά. Αχ, έχω μια επίσκεψη και θέλω να τη φορέσω αυτή τη φορά. Και πώς θα κάνω εγώ λαιμόκοψη? Εσύ ο μόδιστρος, εσύ ξέρεις. Α, ναι. Εγώ είμαι ο ράφτης. Εγώ ξέρω. Θέλετε λαιμόκοψη? Τι πάτε να κάνετε. Λαιμόκοψη. Τι κάνετε σκηνέ μου. Εγώ απλώς ήθελα να σας δείξω την μπλούζα μου και θα σας τη φέρω αύριο. Ή μήπως έχετε κάποιο βοηθό να στείλει να την πάρει. Μόνο που άλλαξε σπίτι. Μένω στο ίδιο κτίριο, έναν όροφο πιο ψηλά.
Χαίρετε, κύριε. Ευχαριστώ για τη διευκρίνηση. Χαίρετε. Κάνετε εύκολα τις ψυχραιμίες σας. Ξέρετε τι μου είπε κάποιος ότι σας χρειάζεται? Κρύο ντους. Κρύο ντους. Ποιος το είπε? Ο γιατρός Μουλινό. Ο Μουλινό με πάει, θα τρελαθώ. Α, εδώ είσαι. Ρόζα, αγάπη. Οχ, και η γυναίκα του είναι ακόμα εδώ. Κύριε μου, από εδώ να συστήσω την κυρία Σεντανίπε. Σας έχω μιλήσει. Χάρηκα πολύ, κυρία μου. Η κυρία Σεντανίπε είναι πελάτησα της δικής σας περιοχής, αγαπητέ μου. Είναι η πιο αριστοκρατική κυρία της περιοχής. Καλέ μου, η Φιφή είναι ανήσυχη. Μπορεί να μ' αρέσω. Θα την πας μία βόλτα? Φυσικά όχι. Τι είπες? Είπα φυσικά γιατί όχι, αγάπη μου. Κούμπι μου! Ρόζα, κούκλα μου! Δεν περίμενα να σε δω μετά από τόσα χρόνια. Ναι, σπούδαζα ιατρική τότε. Πήρες το πτυχίο σου? Βέβαια, είμαι γιατρός τώρα. Δεν μου φαίνεται. Τότε, γιατί ράβεις? Α, ναι, γιατί ράβω. Είμαι ήρεμη. Με ξεκουράζει. Το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Ξέρεις τώρα, η ρουτίνα του γιατρού, όλοι οι άρρωστοι, οι αρρώστιες. Ενώ όταν πιάνω τη βελόνα, γίνομαι άλλος άνθρωπος. Ρε ο Μπούμπης! Πιο σιγά. Γιατί, έχεις ασθενή στο σπίτι? Όχι, αλλά δεν χρειάζεται να φωνάζεις Μπούμπης και Μπούμπης συνέχεια. Τέρμα ο Μπούμπης. Αφού εγώ έτσι σε ήξερα. Δεν ήξερα το όνομά σου. Αλήθεια, πώς σε λένε? Είμαι ο γιατρός μου, ενώ Λεμός. Ανόητο όνομα. Συμφωνώ, αλλά αυτό είναι, τι να κάνω. Το βρήκα. Αφού δεν είσαι πια ο Μπούμπης, δεν είμαι κι εγώ πια η Ρόζα. Είμαι η κυρία Σέντονι Γκρέις. Έχεις τακτοποιηθεί τώρα. Πρώτα παντρεύτηκα έναν ηλίθιο. Φυσικά. Μετά τον άφησα για ένα στρατηγό. Στρατηγό, πέταξες πολύ ψηλά. Πού τον βρήκε? Σε ένα πάρκο. Όταν ο άντρας που είχε πάει να πάρει τσιγάρα. Κάποιος άλλος μου παιδιά. Ήταν με πουρα, όχι με τσιγάρα. Οχ, Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Έχει ζώο στο σπίτι? τίποτα, μία στρουφοκάμιλο. Την παρήγγειλα και μου τη φέραν από την Αφρική. Κάθε τόσο της μαδάω φτερά και τα βάζω στα ρούχα που ράπω. Μαντάς φτερά. Ναι, αλλά ξαναβγάζει καινούργια. Έτσι δεν ξεμένω ποτέ. Θέλω να τη δω. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Τώρα τελευταία είχα πολλές παραγγελίες και την καταμάτησα την καημένη. Και έτσι όπως είναι ντρέπεται τόσο πολύ που άμα δει ξένο αρχίζει και το τσιμπάει. Το καημένο το ζώο. Και τώρα που είπα ζώο, τον έχεις ξαναδεί από τότε τον άντρα σου? Όχι, δόξα τω Θεώ. Του το έσκασα τότε που με άφησε μόνη στο πάρκο. Μην τύχει και του λείψουνε τα τσιγάρα. Και μετά άλλαξα όνομα. Έγινα η κυρία Σέντονι Γκρέις και άρχισα καινούργια ζωή. Το πουλερικό σου κάνει πολύ φασαρία. Πάω μέσα να την ηρεμήσω. Κοίτα να την καλοπιάσεις γιατί δεν μας αφήνει να τη μαδάς. Όχι. Αυτό πάει πολύ. Αυτό πάει πάρα πολύ. Ποια είναι αυτή η ιστερικιά? Τίποτα, η ταμεία σου. Έχει πάθει νευρική μανιοκατάθλιψη με επιθετικές τάσεις. Μην δίνει σημασία. Σουζάν, κορίτσι μου, ηρέμησε. Μην πας γυρεύοντας για φασαρίες. Ώστε έτσι. Μας παίρνεις και τη φιλενάδα σου εδώ μέσα. Κυρία μου, για ποια με περάσατε? Πελάτησα είμαι. Έχω έρθει να κάνω πρόβα. Ώστε έτσι. Και εσύ στο ίδιο παραμύθι. Τι λέει αυτή? Σουζάν, σε βεβαιώνω ότι... Εσύ μην τολμήσεις να πεις κουβέντα. Μα για τόσο ηλίθεια με περνάς. Άκου να σου πω. Αν σου αρέσει να έχεις φιλενάδα την ταμεία σου, είναι δικό σου θέμα. Είναι όμως ανόητο να κάνετε τέτοιες σκηνές μπροστά σε πελάτησες. Ταμείας. Τι λέει αυτή? Τίποτα, κάτι δικό της. Άσχετο. Εγώ είμαι κυρία και δεν επιτρέπω τέτοιες σκηνές μπροστά μου. Μη μου πείτε. Μάλιστα, κυρία. Αφού να, έχω έρθει εδώ με τον νόμιμο σύζυγό μου. Μη μου πείτε. Πολύ θα ήθελα να το δω αυτό. Θα το δείτε σε λίγο. Έχει βγάλει το σκυλάκι μας να ανακουφιστεί. Όπου να είναι θα γυρίσει. Να, τον ακούς τη σκάλα να έρχεται.
Απάντησέ μου. Άργησες. Εξήγησε σε παρακαλώ πολύ στην κυρία ότι είσαι ο σύζυγός μου. Κυρία μου. Η γυναίκα μου. Ο άντρας μου. Αυτό δεν θα μείνει έτσι. Θα εκδικηθώ. Θα εκδικηθώ. Θα εκδικηθώ. Πάει στο διάλογο κι εσύ. Δεν αισθάνομαι καλά. Θα λιποθυμίσω. Ρόζα, άσε τις υπερβολές. Είναι ακόμα εδώ η μητέρα μου. Ωχ, η γυναίκα μου. Ποια είναι αυτή η γυναίκα? Δεν θέλω να σε ξαναδώ στα μάτια μου. Μ' ακούς? Ποτέ. Λοιπόν, περίμενε να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να μου εξηγήσεις τίποτα. Πάνω στην ώρα. Πάρε αυτή τη γυναίκα και κάνε την ό,τι θες. Λοιπόν. Δεν τα πιστεύω. Η γυναίκα μου. Όπως θέλετε, κύριε. Ποιος ήταν? Ετιέν. Παρακαλώ. Ποιος χτυπούσε το κουδούνι? Τι συμβαίνει? Α, τίποτα. Τι εννοείς τίποτα? Ήρθα να σας ενίσχυσα για μικροεπέμβαση. Χτυπάει την πόρτα, ανοίγω και μου λέει: είναι μέσα ο γιατρός. Δεν το πατάω. Και τότε μου λέει ότι αισθάνεται καλύτερο και ότι δεν έχει ανάγκη τον γιατρό. Και ο ανόητος. Τέλος πάντων, άλλη φορά όταν θα σε ρωτάω δεν θα μου λες τίποτα, αλλά θα μου εξηγείς τι συμβαίνει. Και να σας επιβαρύνω, κύριε. Εγώ αποφασίζω ποια είναι και ποια δεν είναι περίτα. Πήγαινε μέσα τώρα. Βλέπω ότι ο κύριος είναι ανήσυχος. Σας το είπα ότι ήταν λάθος η λαθρέα αναφορή σας για το χώρο της όπερας. Όποιος επιχειρεί τέτοια τολμήματα θα πρέπει να ξέρει και πώς θα τα φέρει εις πέρας. Λέω ότι ο κύριος θα μπορούσε να μην είχε ενημερώσει. Ετιέν, πηγαίνω στο χώρο της όπερας. Κι εγώ θα είχα κάνει τα πρέποντα. Δηλαδή τι? Θα είχα κοιμηθεί στο κρεβάτι σας. Στο κρεβάτι μου? Ναι, δεν συγχαίρομαι πολύ. Βέβαια θα είχα αλλάξει τα σεντόνια. Αλλά η κυρία δεν θα το έπαιρνε είδηση. Πού είναι η γυναίκα μου? Απορώ πού να πήγε. Κύριε, μην κάνετε έτσι. Για χαρτίρι μου, συγκρατηθείτε. Είμαι ευαίσθητο πλάσμα εγώ, κύριε, και δεν μπορώ τέτοιες τηλεφωνίες. Σε λίγο θα αρχίσω να κλαίω. Το κουδούνι. Ποιος ήρθε? Κανένας, κύριε. Εννοείς κανένας? Κανένας δεν ήρθε, κύριε, αφού δεν έχω πάνω να ανοίξω εγώ την πόρτα. Όταν θα πάω να την ανοίξω θα δούμε ποιος ήρθε. Μην φλιαρείς και πήγαινε να ανοίξεις την πόρτα. Και όπως είπαμε, δεν είμαι εδώ για κανέναν εκτός από τη γυναίκα μου. Για κανέναν απολύτως. Εκτός κι αν είναι ο Πάπας. Όχι, όχι, κύριε, ο γιατρός απουσιάζει. Μα ο θηρανός που είπε πως είναι εδώ. Και εμένα μου είπε πριν 2 λεπτά ότι απουσιάζει. Γνωρίζει καλύτερα από τον χειρολόγο. Αν είναι ότι απουσιάζει. Καλά, πες του πως ήρθε ο κύριος Ομπέν. Μου είπε ότι δεν θα δεχτεί κανέναν. Εκτός από τον Πάπα. Και είναι προφανές, κύριε, ότι δεν είναι υποδείξει. Πες του πως θέλω να του μιλήσω. Είμαι ταραγμένος. Λόγω της γυναίκας. Και εκείνος δεν θέλει να σας μιλήσει, διότι είναι ταραγμένος λόγω της δικής του γυναίκας. Παπά, τι έγινε? Ακούστε, κύριε. Αυτά τα πράγματα αποτελούν προσωπικό μυστικό οικοδεσπότη. Δεν αφορούν κανέναν άλλον παρά μόνο τον ίδιο τον οικοδεσπότη. Και το υπηρετικό προσωπικό, φυσικά. Όσο είναι για μένα, είναι η διακριτικότητα του σώματος. Αν με ρωτούσατε, αληθεύει ότι το προσωπικό είναι ανάσα. Ότι ο κύριος δεν γύρισε σπίτι προχθές το βράδυ. Ότι χθες το βράδυ η κυρία δεν γύρισε σπίτι. Και όλοι αναρωτιούνται πού έχει πάει. Εγώ θα σας απαντούσα. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε? Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ώστε έτσι, δεν γύρισε στο σπίτι της χθες το βράδυ, κυρία μου Λινό. Εγώ ούτε ξέρω ούτε λέω. Εσείς που το μάθετε. Μα μόλις τώρα. Μου κλείεται. Ώστε δεν γύρισε σπίτι της
Η κυρία μου Λινό, χθες βράδυ. Το ίδιο και η δική μου γυναίκα. Και έχω να τη δω από τα χθεσινά επεισόδια. Και η δικιά σας, θα πρέπει να είναι πολιτικό. Ναι, ναι. Γι' αυτό ήρθε εδώ. Έχει ραντεβού με τον γιατρό της. Μα ο γιατρός δεν είναι εδώ τόσο για εσάς, όσο και για τη γυναίκα σας, όσο και για οποιονδήποτε άλλο. Μόνο γιατί για τη δικιά του γυναίκα είναι εδώ, η οποία δεν είναι εδώ. Συγγνώμη, κάθεστε. Κύριος πρέπει να φύγει. Ήρθαν οι κυρίες. Ποιες κυρίες? Η κυρία Μολυνό και η μητέρα της. Α, το τυχεράκια, απ' τον γύρισε. Κύριε Μουλινό! Κύριε Μουλινό! Να πας να του πεις ότι έχει έρθει η κυρία Εγκρεβίλ. Κυρία Εγκρεβίλ, δεν καταλαβαίνω. Όχι, ο ένας από τους δυο πολιτικούς. Θα του το πω και θα τρελαθεί από τη χαρά του. Αμφιβάλλω. Κυρία Εγκρεβίλ, δηλαδή δεν είσαστε... Δεν είμαι εκεί. Βασίλης. Άλλος. Δεν είσαστε οι Βασίλης. Εκεί που όλοι γριλίζουνε, εκτός από εσάς. Κυρία μου, τρελαθήκω. Τι είναι αυτά? Κυρία μου, με συγχωρείτε. Βλέπω ότι περιμένετε τον γιατρό. Επιτρέψτε μου να αποσύρθω. Κυρία μου. Ακούς εκεί, Βασίλισσα της Γρυλανδίας. Θα πρέπει να προχώρησε πολύ δερματικά. Αυτός έχει παρεστήσεις. Και όπως είπα, καμία υποχώρηση, καμία ένδειξη αδυναμίας. Είναι ανησυχής, μαμά. Λοιπόν, σαν να με ένα κάρβουνα καθόμουν. Και εκεί να πας να ξανακάτσεις. Τι εννοείται? Και βήμα προς την κόρη μου. Μα Μην νομίζεις ότι όλα τελείωσαν επειδή μας βλέπεις εδώ. Νομίζεις ότι όλα θα τελείωσαν, ότι όλα θα τακτοποιηθούν από μόνα τους. Λοιπόν όχι. Θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι ξέρω πολύ καλά τα καθήκοντά μου ως μητέρας. Γι' αυτό έφερα πίσω την κόρη μου. ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, αγαπητοί μου πετερά. Έπιε. Στοπ. Δεν είναι όπως νομίζεις τα πράγματα. Η κόρη μου και εγώ συζητήσαμε το θέμα με κάθε λεπτομέρεια. Και καταλήξαμε σε χρήσιμα συμπεράσματα. Χαίρομαι που υπάρχει σύμπνοια μεταξύ μητέρας και κόρης. Λοιπόν, άκουσέ με προσεκτικά. Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι εσύ και η γυναίκα σου δεν έχετε πλέον την ασυνία. Α, εκεί καταλήξατε. Στην αρχή σκέφτηκα να της πω να έρθει να μείνει μαζί μου. Τελικά αποφάσισα να τη φέρω εδώ να ζήσει μαζί σου στο ίδιο σπίτι. Μόνο για κοινωνικούς λόγους. Καλό αυτό. Και φυσικά θα έρθω κι εγώ να μείνω μαζί του. Κολλάει αυτό. Θα είμαι η σύμβουλος και η προστάτης της. Ωραία. Ήρθε και έδεσε η μαρμελάδα. Εμείς βέβαια θα ζούμε σε διαφορετικές πτέρυγες από εσά. Οι άντρες από εκεί και οι γυναίκες από εδώ. Και στο σαλόνι αναποφάσιστη. Σαλόνι. Το σαλόνι θα είναι ο τόπος συναντήσεώς μας. Ναι, το ουδέτερο έδαφος για συνομιλίες. Θα επιβλέπω και θα επιστατώ τη ζωή σας εδώ μέχρι να αποκατασταθεί η αρμονία ή να επέλθει η οριστική ρήξη μεταξύ τους δεύκους. Μπράβο, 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 μπράβο. Μα έχετε τρελαθεί εντελώς. Γιατί πράγμα με κατηγορείτε. Γιατί είμαι ένοχος. Λοιπόν, μίλα κι εσύ. Πες μου, τι παράπονο έχεις από μένα. Μην απαντήσεις, Ιβόν μου. Θα την αφήσετε εκεί τέλους να μιλήσει. Μην υψώνεις τον τόνο της φωνής σου και μην υποκρίνεσαι ατρότητα ψεύτη. Σταματήστε. Δεν μιλάω σε εσάς. Έχεις την ανέδεια να ρωτάς τι παράπονα έχω. Ανέδεια μόνο. Θρασίτητα. Σταματήστε. Δεν μιλάω με εσάς. Θα σε παρακαλούσα να απευθύνεσαι με κοσμιότερο τρόπο στη μητέρα μου. Καλά, εντάξει, ξέχνα το αυτό. Πες μου τώρα, τι παράπονο έχεις από μένα.
σε πιάνω σε ένα ραφτάδικο με μία γυναίκα στην αγκαλιά σου και έχεις την ανέτεια. Πρασίτιτα! Να ρωτάς. Δεν την πήγα εγώ εκεί. Κάποιος άλλος την είχε φέρει. Και πώς βρέθηκε στη δική σου αγκαλιά? Ο κάποιος άλλος σου την έβαλε. Γιατί να τη χαϊδεύεις εσύ? Αν πρόσεχες καλύτερα θα έβλεπες ότι δεν τη χάιδευα. Τι χάιδευες? Και μάλιστα της άρεσε. Και τους λες ότι εγώ είμαι πελάτησά σου. Η γυναίκα που είδατε είναι η κυρία Ομπέλ, σύζυγος του κυρίου Ομπέλ. Και η άλλη... Ναι. Και η άλλη, για νου γυναίκα ήταν η άλλη. του κυρίου Ομπέλ. Δίγαμος είναι αυτός ο κύριος Ομπέλ. Ή μουσουλμάνος. Όχι, μπλέξαμε τώρα. Εσείς τι ανακατεύεστε? Δεν είναι δικό σας θέμα. Δεν είναι δικό μου θέμα η ευτυχία της κόρης μου. Τότε τι είναι δικό μου θέμα? Μα γιατί χώνετε τη μύτη σας παντού? Εσάς παντρεύτηκα. Στη γυναίκα μου θα δώσω εξηγήσεις. Και νομίζεις ότι θα την αφήσω μόνη μαζί σου για να της δώσεις εξηγήσεις? Αυτό μόνο πάνω από το στόμα μου. Αυτό ήθελα να ακούσω. Λοιπόν, θα με αφήσετε τώρα να μιλήσω μόνος μου με τη γυναίκα μου? Όχι. Άστον μαμά, άστον να μου μιλήσει. Να μην λέει μετά ο κύριος ότι δεν τον ακούσαμε. Αν σ' αφήσω μόνη μαζί του, πάει, σε έριξε. Μην ανησυχείς μαμά. Το έχω. Καλά, αφού επιμένεις φεύγω. Για να μην λέει αυτός ότι είναι τρελή. Αλλά αν τολμήσει... Άκουσέ με για λίγο λοιπόν και ξέχνα τη μητέρα σου. Πίστεψε, αυτές οι δύο γυναίκες είναι του Ομπέλ. Εμένα με κάλεσαν εκεί ως γιατρό. Ξέρεις, είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση της γενικής παθολογίας. Σε συνδυασμό βέβαια με την εξειδικευμένη φαρμακολογία. Και όταν μπήκατε εσείς μέσα έκανα το τελευταίο μου πείραμα, που απέτυχε κι αυτό. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν έχω λόγο να ξαναπάω. Πώς διαστρέφεις τα πράγματα. Τελειώσατε! Άμα τελειώσουμε θα σας φωνάξουμε. Κοριτσάκι μου, μην πιστεύεις λέξη από όσα σου λέει. Μέγερα, αγάπη μου, όλα όσα σου λέω είναι αλήθεια. Μακάρι να μπορούσα να σε πιστέψω. Μα πρέπει να με πιστέψεις. Τι ωραία θα ήταν να σου πω εμπιστοσύνη, αλλά μου λες συνέχεια ψέματα. Μα γιατί το λες αυτό? Η μαμά το λέει αυτό. Ας την να λέει, ζηλεύει την ευτυχία μας. Δηλαδή μπορείς να μου ορκιστείς ότι όλα αυτά είναι αλήθεια? Μα γιατί αφού... Όχι για μένα, για τη μαμά. Να μου ορκιστείς ότι λες αλήθεια. Και εγώ θα της πω ότι μου ορκίστηκες. Ορκίζομαι ότι λέω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Αχ, χάρηκα τώρα, ανακουφίστηκα. Δηλαδή, τη γυναίκα που είδα στην αγκαλιά σου δεν την ήξερες? Αν με ξαναδείς μαζί της μπορείς να πιστέψεις ό,τι θέλεις. Με συγχωρείς τώρα? Όχι αμέσως. Θα το πω στη μαμά. Και όταν φύγει θα σε συγχωρέσω. Καλά, δώσε μου τουλάχιστον ένα φυλάκι. Όσο γι' αυτό δεν έχω απογορευτικές οδηγίες. Ο Ράφτης, με τη γυναίκα του γιατρού. Ίσως θα έρθεις στο δωμάτιό μου μέχρι να φτιάξουν τα πράγματα. Ευχαρίστησή μου, το υπόσχομαι. Και ότι δεν θα ξαναλείψεις από το σπίτι σου ολόκληρη νύχτα όπως έκανες προχθές. Στο υπόσχομαι. Πρέπει όμως να παραδεχτείς ότι ήσουν κακός σύζυγος και ότι δεν αγαπούς τη γυναίκα σου όσο θα έπρεπε. Α, όχι, εσύ δεν αγαπάς τον άντρα σου όσο πρέπει. Εγώ είμαι. Δεν άκουσα τι λέγατε. Επαναλαμβάνω και επιμένω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Α, εσύ είσαι ο Μπεν. Να σου συστήσω την κυρία Μουλινόφ. Ναι, ξέρω. Η γεράκια. Ας αυτά σε μένα. Μην μου κάνεις εμένα τον αθώο. Λοιπόν, εγώ κι άλλο σε θέλω. Τι θα γίνει με το φόρεμα της γυναίκας? Ποιο φόρεμα? Ένα φόρεμα, ένα τίποτα. Κάτι που είπα να φτιάξει η γυναίκα του για να φτιάξει η υγεία της. Ποια υγεία? Παιδί μου, δεν έχεις ακουστά την ομοιοπαθητική?
Η γυναίκα του είχε πολλά νεύρα και είπα να της φτιάξουν ένα φόρεμα με καλώδια. Η τελευταία λέξη της επιστήμη. Και θα βγει η γυναίκα του έξω στο γενιάτικο δέντρο. Χωρίς λαμπάκια. Μόνο καλώδια. Απαγορεύονται τα λαμπάκια. Κάτι δεν μου πάει πάλι καλά εδώ πέρα. Α, όχι, μη ξαναρχίζεις. Αφού ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Ξέρεις ότι είσαι για μένα το πολυτιμότερο πλάσμα στον κόσμο. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Ο άντρας της. Υπέροχο ζευγάρι. Κύριε Ράφτη. Μπροστά σε τόσο κόσμο. Τι μας νοιάζει ο κόσμος, αφού αγαπιόμαστε. Είμαι κι εγώ εδώ. Τώρα θα αρχίσει το σφάξ. Τι είπες? Είπα ότι θα μπορούσες να πεις ένα γεια και ύστερα να συνεχίσεις. Σου λέω τώρα γεια και συνεχίζω. Είπε γεια και καθάρισε. Κύριε Ράφτη. Και τι σε λέει ράφτη αυτός? Ξέρω κι εγώ όλο κάτι τέτοια χοντρά αστεία λέει που δεν τα καταλαβαίνει κανείς. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Νομίζω ότι μας φωνάζει η μητέρα σου. Πάμε να δούμε τι μας θέλει. Θα γυρίσω σε λίγο. Δεν σας νοιάζει. Τι να με νοιάζει? Άσε. Νομίζω ότι τους χαλάσαμε την ησυχία τους. Ναι. Πολύ προοδευτικός είσαι. Δεν θα βγάλει δυο τους. Κύριε μου, ακούστε. Δεν είμαι καθόλου συντηρητικός ούτε σενότικος. Αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να προσέχετε περισσότερο την κυρία σας. Ναι, θα το φροντίσω. Αλλά μόλις χτες την ξαναβρήκα. Ναι, με είχε εγκαταλείψει. Για τον Άδη. Όχι, για ένα στρατιωτικό. Την έψαχνα πολύ καιρό, ξέρετε. Αλλά τι σου είναι η τύχη. Χτες που δεν την έψαχνα, τη βρήκα να την κρατάει η αγκαλιά του, αντέξτε ποιος. Ο κύριος Λεμός. Ναι, αυτός, πώς το ξέρετε. Δεν είναι και τόσο δύσκολο να το υποθέσω. Και όταν με είδε, ταράχτηκε τόσο πολύ που έχασε την ψυχραιμία της. Πόσο είμαι ευτυχισμένος. Ευτυχισμένος. Τι ρομαντικό. Λοιπόν, τα τακτοποίησα όλα. Ξεκαθάρισα και τη θέση μου με τη πεθερά μου. Συγγνώμη για πριν που μπήκες, αλλά είχα κάτι δικά μου στο μυαλό μου. Ναι, μη σε νοιάζει. Όπως την βρίσκει ο καθένας. Συγγνώμη, μπορώ να σας πω λίγο ιδιαιτέρως. Είπα ιδιαιτέρως. Μη σας νοιάζει, εγώ είμαι χέμητη. Καλά. Ήθελα να σας πω ότι περιμένω τη γυναίκα. Συνήθως έρχεται εδώ χτυπηνό. Πώς να δεν έχω να τη δω τα χθεσινά επεισόδια. Γαμώτο. Ναι, γαμώτο εννοώ και εγώ. Αλλά πρέπει να βγάλω μια άκρη. Πρέπει να εφεύρω μια ιστορία για τη Ρόζα. Μου υπόσχεστε ότι δεν θα με προδώσετε. Βεβαίως, οι παντρεμένοι πρέπει να είναι εχέμητοι μεταξύ τους. Ωραία. Και τώρα θα σας ζητήσω μια τεράστια χάρη. Θέλω να πείτε στη γυναίκα μου ότι η Ρόζα είναι δική σας φιλενάδα. Ωραία ιδέα. Όχι, τι λέω. Όχι, αυτό αποκλείεται. Μα δεν καταλαβαίνετε. Ο μόνος που μπορεί να πείσει τη γυναίκα μου είσαστε εσείς, ο κύριος Λεμός. Όχι, αυτό αποκλείεται, γιατί θα το καταλάβω. Δεν γίνεται. Βρείτε κάποιον άλλο. Ποιον? Αυτόν. Ο κύριος θέλει να σου πει κάτι, ο κύριος Ομπένα. Κύριε, θα ήθελα να σας μιλήσω. Σε μένα. Ναι, σε εσάς. Θα ήθελα να σας ζητήσω μια τεράστια χάρη. Αν είναι για δανεικά, αποκλείεται. Με τα σπίτια ξενίγιαστα και τέλος του μήνα. Καλά, πάντα σας ακούω. Ξέρετε, έχω πρόβλημα με τη γυναίκα μου. Με έπιασε με τη φιλενάδα. Οι βλακίες πληρώνονται. Ναι. Ακούστε με. Σε λίγο θα έρθει εδώ η γυναίκα μου. Την ξέρετε τη γυναίκα. Θα ήθελα να της πείτε ότι η κυρία Σεντενιγκρές είναι δική σας φιλενάδα. Πώς σας έρθει αυτή η ιδέα? Δηλαδή δεν θα μου κάνετε αυτή τη μεγάλη χάρη. Φυσικά και όχι. Μη λες όχι. Είναι πρόεδρος σε μεγάλη εταιρεία που μπορεί να νοικιάσει το ρημάδι σου για γραφεία. Το ξανασκέφτηκα. Πείτε μου, είναι ωραία. Ποια? Ωραία. Και ζωηρή και παιχνιδιάρα. Παρκώς. Και ογκόμενα, Πρώτο πράγμα.
Ιδού και η φωτογραφία της. Η κυρία Όμπεν. Κρίτσι. Καλημέρα σας, κυρία μου. Καλημέρα, Σουζάν μου. Εσύ εδώ, ούτε να σε βλέπω. Φεύγω αμέσως. Σουζάν, περίμενε. Πρέπει να σου εξηγήσω. Παρεξήγησες τα πράγματα. Είμαι αθώος. Αυτά να τα πεις στο δικαστήριο. Στο δικαστήριο. Έχεις τρελαθεί. Ακούσε. Ναι, έπιασες με μια γυναίκα. Ναι, το παραδέχομαι. Αλλά αυτή η γυναίκα δεν είναι δική μου. Είναι του κυρίου από εδώ. Κύριε, μιλήστε κι εσείς για το κτήμα σας. Ναι. Άκουσε. Τόσα ναι. Κάτι ξέρει αυτός παραπάνω από εμάς. Αυτά να τα πείτε αλλού. Όχι σε μένα. Μην είστε τόσο σκληροί, κυρία μου. Κάποια μέρα μπορεί να χρειαστείτε και εσείς την επίοικια κάποιου. Σουζάννα, αγάπη μου, σου ορκίζω. Είμαι αθώος. Τη φωτογραφία. Φέρε αμέσως τη φωτογραφία. Μάλιστα. Η κυρία Μπασινέ. Αλλά τι ήρθε. Μη χειρότερα. Η φιλενάδα του άντρα μου. Κυρία μου, να σας συστήσω. Εγώ, ξέρετε, έχω ξεχάσει κάτι. Πρέπει επιγόντως να... Μα τι τον έπιασε. Φίλε μου Μουλινό, να σου συστήσω. Μα τι τους έπιασε όλους. Πού να ξέρω εγώ. Πάντως η συμπεριφορά τους, γαϊδούρια φάνηκαν όλοι. Καλά, μην δίνει σημασία. Κυρία μου, να σας συστήσω. Να μη μου συστήσετε τίποτα. Η ιστερικιά. Άντε καλά. Πώς βρέθηκε κι αυτή εδώ. Τα κατάλαβε λάθος. Να, η κοδέσποινα. Κυρία μου, να σας συστήσω. Πώς τολμάτε. Όσο για εσάς, κύριε, θα πρέπει να ντρέπεστε. Αρχίζουν να μου τις πάνε άγρια όλοι τους. Καλά, μην κάνεις έτσι, θα συνηθίσεις. Εμένα μου το κάνουν συνέχεια. Και στην άλλη στο πλάκα, γιατί δεν τους εξηγείς ποια είμαι. Αν δεν προλαβαίνω, φεύγουνε. Μα γιατί ήρθες εδώ. Τρελάθηκες. Παρακαλώ, δεν τρελάθηκα καθόλου. Έχω έρθει εδώ με τον νόμιμο σύζυγό μου. Τον ποιον. Ναι, τον νόμιμο σύζυγό μου, ονόματι Βασινέ, που με ξαναβρήκε μόλις χθες. Εννοείς αυτόν τον Βασινέ. Τι λέτε εσείς οι δύο. Λέμε αυτά που δεν πρέπει να πούμε γιατί δεν λέγονται. Ρόζα, φύγει. Μην κάνεις καμία βλακεία. Είναι η γυναίκα μου. Πόσο μου τις πάνε άγρια όλοι τους. Τι τους είπατε στα αυτή. Θα πάει μακριά αυτή η βαλίτσα, κύριε. Τολμάς να φέρεις μέσα στο σπίτι μας αυτή τη μοδίστρα. Τρελάθηκες. Ποια μοδίστρα. Αυτή. Εμένα εννοεί. Όχι. Αυτήν εννοεί. Εμένα. Τώρα τα κάνατε σκατά όλοι σας. Η κυρία από εδώ είναι σύζυγός μου. Ιδού και η δική μου σύζυγος. Και παρακαλώ πολύ, θα λαμβάνετε πάντοτε υπόψη σας ότι είναι δική μου σύζυγος όταν αναφέρεστε σε αυτή. Γυναίκα του. Ω, ναι. Η μόνη και νόμιμη σύζυγός μου. Και προσφυλεστά. Τη φωτογραφία. Φέρε μου αμέσως τη φωτογραφία. Μην την κοιτάτε. Δικιά μου. Δώστε τη μου. Γιατί να μην τη δω, μην είστε ανόητος. Σας παρακαλώ, δώστε μου τη φωτογραφία. Μη μου πεις. Τι. Κοίτα ομοιότητα. Όχι, αυτό από εκεί. Για κοίτατε εσύ. Μοιάζει λίγο με τη γυναίκα μου. Είσαι άσχετος. Πού μοιάζει. Κοίτα εδώ, άλλα μάτια. Άλλο φύγω. Δεν ξέρεις τι λες. Αγάπη μου, δεν σου μοιάζει. Τρελάθηκες αγάπη μου. Εγώ είμαι κούκλα μπροστά σε αυτή. Έχεις δίκιο αγάπη μου. Δεν σου μοιάζει καθόλου. Δηλαδή μου έλεγες την αλήθεια. Τόση ώρα προσπαθώ να σε πείσω. Αργανατόλου, θα με συγχωρέσεις. Καλά, σε συγχωρώ. Και εσύ, θα με συγχωρέσεις. Μην κάνεις αφελείς ερωτήσεις, αγάπη μου. Εγώ θα μείνω εδώ. Για καλό και για κακό. Μήπως προκύψει τίποτα καινούριο. Αντρούλη μου. Αντρούλη της. Και γιατρός Μουλινό. Αυτός είναι ο γιατρός Μουλινό. Ηλίθιε. Μα εγώ νόμιζα πως είσαι στενά. Ακούστε να δείτε. Ο θείος μου
ήταν ράφτης. Ο περίφημος λαιμός. Δεν μπορεί να μην τον έχετε ακουστά. Ναι, γνωστό. Πριν από μερικά χρόνια μου άφησε κληρονομιά τον Νίκο Ραπτικής του υπό έναν όρο. Να τον διευθύνω εγώ ίδιος. Μα καλά, και γιατί δεν το λέγατε από την αρχή? Δεν μπορούσα. Γιατί? Ντρεπόμουν την οικογένεια της γυναίκας μου. Ξέρετε, ήταν νόφος θείος μου. Σου στενό ξημερώνω. Χίλιες καρδιές δεν θα αντέχαν σ' αυτό το καημό. Μόνο από το μεγάλο μου πόνο, μόνο εσύ θα τον διάτρεβες μόνο. Και κάνε μου χέρι τον κάθε λιγμό. Σου σφυρίζω και να βγεις, σου σφυρίζω και σηκώμουρίζω το δικό μας φόβο. Σε κανένα μην τα πεις, σε κανένα μην τα πεις, κράτησε τα κρυμμένα όσα λόγια σου πω. Θα πει τα γέλια